Καλησπέρα σας και καλώς ήλθατε στον Ιαννό. Πρωτού ξεκινήσουμε, θα σας παρακαλούσαμε να ρυθμίσετε τα κινητά σας στο αθόρυβο. Οι εκδόσεις Παπαδόπουλος παρουσιάζουν στον Ιαννό το βιβλίο «Η κατάρρευση μιας αυτοκρατορίας. Μαθήματα για τη σύγχρονη Ρωσία» του Γκάιντα Γέγκορ. Η εκδήλωση θα μεταδίδεται ζωντανά στο yannos.gr. Για το βιβλίο θα μιλήσουν οι Αντρέι Νετσάγεφ, τέος Υπουργός Οικονομίας της Ρωσίας, καθηγητής, ηγέτης του κόμματος Πρωτοβουλία Πολιτών, Ηλίας Κανέλης, δημοσιογράφος, Κωνσταντίνα Μπότσιου, καθηγήτρια ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και Παναγής Παναγιωτόπουλος, επίκουρος καθηγητής κοινωνιολογίας στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης του ΕΚΠΑ. Βιβλία θα βρείτε μπροστά στην είσοδο του καφέ. Ο λόγος τώρα στον μεταφραστή του βιβλίου, αρχισυντάκτη στον ραδιοφωνικό σταθμό Αθήνα 984, Δημήτρη Τριανταφυλλίδη, ο οποίος θα συντονίσει τη συζήτηση. Καλησπέρα σας και από μένα. Δεν είμαι αρχισυντάκτης, αλλά τέλος πάντων. Αυτά είναι για νεότερους. Θέλω να σας καλωσορίσω. Σαν αρχισυντάκτης. Ναι, σαν. Μπορεί να γίνεις. Λοιπόν. Μπορεί να γίνεις. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε αυτή την εκδήλωση. Το βιβλίο του Γιαγκόρ Γκαϊντάρ, το οποίο βρίσκεται στα χέρια σας, ήταν μία μεγάλη μεταφραστική περιπέτεια, τόσο ως προς τον όγκο του βιβλίου, όσο και ως προς τη γλώσσα του, διότι όσοι το ξεφυλίσατε ή θα το διαβάσετε, θα διαπιστώσετε ότι περιέχει ένα μοναδικό σε πλούτο αρχαιακό υλικό με το οποίο τεκμηριώνει την προσέγγιση που διατυπώνει και διαπερνά όλο το βιβλίο σχετικά με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, σχετικά με τα αίτια αυτής της κατάρρευσης και σχετικά με τις επιπτώσεις που αυτό έχει στην διαμόρφωση της σύγχρονης Ρωσίας. Το βιβλίο αυτό έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον επίσης, διότι η κατάρρευση της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας μας έδωσε τη δυνατότητα να αναστοχαστούμε διάφορες προσεγγίσεις που είχαμε κάνει στο παρελθόν απέναντι στο φαινόμενο αυτό που προέκυψε από τα τραγικά γεγονότα του 1917 και μας δίνει τη δυνατότητα επίσης να κατανοήσουμε τη σημερινή Ρωσία. Πολλά από τα πράγματα τα οποία παρατηρείτε στην καθημερινή ή διαβάζετε στην καθημερινή ειδησιογραφία βρίσκουν την ερμηνεία τους σε κείμενα τα οποία υπάρχουν σε αυτό το βιβλίο. Ως εκ τούτου το θεωρώ ότι είναι μία πολύτιμη συμβολή στο δημόσιο διάλογο και στη χώρα μας, διότι ακούμε μία άλλη, τελείως διαφορετική άποψη από εκείνη που διατύπωσε, για παράδειγμα, χτες ο ηγέτης του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κύπρου, ο κύριος Χριστόφιας, ότι η κατάρρευση της ΕΣΔ ήταν η μεγαλύτερη ανθρωπιστική τραγωδία. Δεν είπε κάτι πρωτότυπο, το είχε πει το 2008 στη διάσκεψη για την ασφάλεια στο Μόναχο ο Πούτιν, μόνο που αντί για ανθρωπιστική είχε βάλει γεωπολιτική καταστροφή. Δεν θέλω όμως να σας κουράσω μακρηγορώντας. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Αντρέι Νετσάγεφ, ο οποίος ήταν Υπουργός Οικονομικών στην πρώτη κυβέρνηση υπό τον Γιαγκόρ Γκαϊντάρ. Είναι από τους ανθρώπους που συμμετείχαν στην μεγάλη μεταρρυθμιστική προσπάθεια που έγινε στη δεκαετία του 1991-2000 και την οποία σήμερα εγώ και κάποιοι φίλοι μου φιλελεύθεροι Ρώσοι αποκαλούμε δεκαετία των διαψευσμένων προσδοκιών. Διαβάμε πυριντάλ σλόβα ή μπούντου πυριβιστή πα καξερά. Θα κάνω ταυτόχρονα και μια... Надеюсь, представление не было ничего для меня обидного. Ελπίζω ότι δεν είπε κάτι άσχημο για μένα την ώρα που με παρουσίαζε. Друзья, я прежде всего хочу поблагодарить всех собравшихся, вас, за ваш интерес к России и за ваш интерес к моему большому другу и сподвижнику Егору Гайдару. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ, εκδηλώνοντας το ενδιαφέρον σας για τη Ρωσία, αλλά και για το έργο του φίλου μου και συνοδοιπόρου μου, Γιαγκόρ Γκαϊντάρ. И отдельно поблагодарить Димитроса и Яниса. Я прошу прощения, что без фамилии. Мне
Моя русская гортань с трудом выговаривает греческие фамилии. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δημήτρη και τον Γιάννη. Ζητώ συγγνώμη που δεν λέω τα επίθετα, αλλά η ρωσική μου καταγωγή δύσκολα μπορεί να αφομοιώσει τα ελληνικά επίθετα. Вы сделали грандиозную работу, как говорят американцы в таких случаях, great job. Γιατί κάνανε πάρα πολύ καλή δουλειά, σημαντική δουλειά με αυτό το βιβλίο. И вот нам, представителям фонда Егора Гайдара, очень нравится просто чисто дизайнерски. Και σε εμάς που εκπροσωπούμε σήμερα το ίδρυμα του Γιέγορ Γκαϊντάρ στη χώρα σας, θέλουμε να εκφράσουμε την ευαρέσκειά μας και για την καλλιτεχνική πλευρά του βιβλίου, την εκδοτική, την τυπογραφική πλευρά του βιβλίου. Просто для фонда Егора Гайдара, который его друзья образовали, его сподвижники образовали после его безвременной кончины, вот издание трудов Гайдара за рубежом и вообще пропаганда в том числе, не только в России, но и за рубежом его творческого наследия, это важное направление деятельности. Η έκδοση των έργων του Γιέγορ Γκαϊντάρ σε διάφορες ευρωπαϊκές χώρες είναι μία από τις βασικές δραστηριότητες του Ιδρύματος Γκαϊντάρ, το οποίο δημιούργησαν οι φίλοι του μετά τον ξαφνικό θάνατό του πριν από μερικά χρόνια. В целом фонд решает задачи наряду с распространением произведений и идей Егора Гайдара, вообще пропаганду в России, идеи либерализма, демократии, что для современной России задача чрезвычайно актуальная, к сожалению, и чрезвычайно трудная. Εκτός όμως από την έκδοση των βιβλίων, το Ίδρυμα Γκαϊντάρ ασχολείται με τη διάδοση των ιδεών του φιλελευθερισμού και της δημοκρατίας, πράγμα που στη Ρωσία σήμερα είναι και εξαιρετικά δύσκολο και εξαιρετικά οδυνηρό. Вообще Гайдар был в первую очередь ученым. И во многих своих интервью, когда его спрашивали, что вы любите больше всего, он всегда отвечал, больше всего я люблю писать книжки. Ο Γιέγορ Γκαϊντάρ ήταν πριν απ' όλα και πάνω απ' όλα επιστήμονας, γι' αυτό και σε διάφορες συνεντεύξεις που έδωσε όταν τον ρωτούσαν τι αγαπάτε περισσότερο απ' όλα, η απάντηση που έδινε ήταν να γράφω βιβλία. И, собственно, мы с ним, мы были знакомы, но мы подружились и стали единомышленниками, когда он возглавил в качестве директора молодой новый институт экономической политики и пригласил меня быть своим заместителем по науке в этом институте. Παρόλο που είχαμε μια μακρά γνωριμία, φίλοι γίναμε όταν ανέλαβε τη διεύθυνση του Ινστιτούτου Οικονομικών Μελετών και με κάλεσε να αναλάβω τη θέση του υποδιευθυντή, του επιστημονικού υποδιευθυντή αυτού του ιδρύματος. Но так сложилась судьба, что в итоге все руководители этого института буквально через год после его создания составили основу экономического блока нового правительства России. И мир όμως τα έφερε έτσι, ώστε όλα τα στελέχη του συγκεκριμένου Ινστιτούτου ένα χρόνο αργότερα αποτέλεσαν το βασικό κορμό του οικονομικού επιτελείου της νέας κυβέρνησης. И когда тогдашний президент России Борис Ельцин решился проводить радикальные экономические реформы, которые надо было проводить давным-давно. Но Михаил Горбачев, которого мы все очень уважаем, увы, на это не решился. То он пригласил, собственно, именно нашу команду разработать эту программу реформ, а потом ее реализовывать. Και όταν ο τότε πρόεδρος της χώρας Μπορίς Γέλτσιν αποφάσισε να προχωρήσει σε μια σειρά ριζοσπαστικών μεταρρυθμίσεων στην οικονομία, οι οποίες έτσι κι αλλιώς είχαν αργήσει και για τις οποίες θα έπρεπε να είχε αναλάβει την πρωτοβουλία ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ, τον οποίο εξακολουθούμε να σεβόμαστε βαθύτατα, τότε κάλεσε τη δική μας ομάδα να επεξεργαστεί το πρόγραμμα και να επιβλέψει στην υλοποίησή τους. И так в итоге получилось, что Гайдар стал в какой-то момент премьер-министром страны и политиком, которым он, собственно, никогда не собирался быть. Και κατά αυτόν τον τρόπο ο Γκαϊντάρ έγινε πολιτικός και πρωθυπουργός της χώρας,
παρόλο που ο ίδιος ποτέ δεν είχε σκεφτεί κάτι τέτοιο, δεν υπήρχε στα σχέδιά του. Это были чрезвычайно тяжелые реформы, потому что мы получили на руки фактически развалившуюся страну с коллапсом бюджета, с коллапсом потребительского рынка, с коллапсом финансов. А через очень короткий промежуток времени, после того, как мы пришли в правительство, собственно, распался СССР. Ουσιαστικά πρόκειται για μια σχεδόν αδύνατη αποστολή. Όταν αναλάβαμε την ηγεσία, είχε ήδη καταρρεύσει η καταναλωτική αγορά, είχαν καταρρεύσει τα οικονομικά του κράτους, είχε καταρρεύσει ο προϋπολογισμός και λίγους μήνες αφού όταν αναλάβαμε την εξουσία, διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση. В Советском Союзе огромное количество людей, тысячи, а может быть десятки тысяч, писали диссертации, книги про переход от капитализма к социализму. Но не было ни одного научного труда, который бы рассказывал, как от социализма советского типа перейти к нормальной рыночной экономике. Κατά τη διάρκεια της ζωής της Σοβιετικής Ένωσης γράφτηκαν δεκάδες χιλιάδες διατριβές με θέμα την μετάβαση από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό. Δεν υπήρξε όμως ούτε μία επιστημονική εργασία η οποία θα περιέγραφε τη μετάβαση από τον σοβιετικό τύπο σοσιαλισμό στην οικονομία της αγοράς. И фактически нам, Гайдару, конечно, в первую очередь, приходилось параллельно развивать теорию и тут же реализовывать ее на практике. Και έτσι αναγκαστήκαμε παραλλήλου να επεξεργαζόμαστε τις θεωρητικές κατασκευές και ταυτόχρονα να προσπαθούμε να τις εφαρμόσουμε στην πράξη. Причем в ситуации, когда с одной стороны было состояние экономического коллапса, а с другой стороны полное отсутствие российской государственной машины после того, как развалился СССР. Και θα ήθελα να λάβετε υπόψη ότι αυτό συνέβη τη στιγμή που κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση και στη Ρωσία, τη σημερινή Ρωσία, που ήταν μια από τις βασικές δημοκρατίες τότε, δεν υπήρχε ουσιαστικά ο κρατικός μηχανισμός. Είχε διαλυθεί. И мне кажется, что за тот исторически очень короткий промежуток времени, который этому правительству истории было отведено, чуть более года фактически, нам удалось создать базовые основы рыночной экономики. С одной стороны, уйти от ситуации голода, хаоса и дальнейшего распада России вслед за СССР, который был абсолютно реальным, и создать базовые основы рыночной экономики. Παρά το γεγονός ότι η δική μας κυβέρνηση δεν διήρκησε πολύ, αλλά κάτι λίγο παραπάνω από ένα χρόνο, καταφέραμε να δημιουργήσουμε τις βάσεις και της οικονομίας της αγοράς, να αποτρέψουμε τις καταστάσεις χάους και κατ' επέκταση διάλυσης και της ίδιας της Ρωσίας, κάτι που ήταν μια πολύ ρεαλιστική απειλή την εποχή εκείνη. Δηλαδή μετά τη διάλυση της ΣΕΣΤ με τις 15 δημοκρατίες, να διαλυθεί και η Ρωσία, η οποία ήταν μια από τις 15 αυτές δημοκρατίες. Причем эти основы, несмотря на очень короткий промежуток времени, были созданы так хорошо и так крепко, что нынешняя российская власть уже несколько лет пытается их разрушить, но пока еще рыночная экономика, ну или ее остатки в России существуют. Να σας θυμίσω εδώ πέρα ότι οι βάσεις τις οποίες θέσαμε για την οικονομία της αγοράς στην εποχή εκείνη, παρά το γεγονός ότι εδώ και αρκετά χρόνια η σημερινή ρωσική ηγεσία προσπαθεί να διαλύσει τις βασικές αρχές της οικονομίας αγοράς και να διαλύσει τις βασικές λειτουργίες μιας οικονομίας αγοράς, εν τούτης η οικονομία αυτή αντέχει και παραμένει σε κάποιο βαθμό τουλάχιστον. Что, кстати, позволило вот в последние несколько лет не без потерь, но все-таки пережить целый ряд очень серьезных экономических кризисов. Πράγμα που επέτρεψε η σημερινή πολιτική ηγεσία της Ρωσίας να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες που προκαλούν οι απανωτές και μακροχρόνιες οικονομικές κρίσεις που αντιμετωπίζει η Ρωσία τα τελευταία χρόνια. С отступлениями, с компромиссами, с ошибками, но в 90-е годы рыночные реформы двигались вперед. Μπορεί να κάναμε συμβιβασμούς, μπορεί να κάναμε λάθη, μπορεί να είχαμε
να κάναμε υποχωρήσεις. Εν τούτης, κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 90, η οικονομία της αγοράς εξελισσόταν στη Ρωσία, προχωρούσε προς τα μπροστά. К сожалению, нынешнее российское руководство и президент Путин в первую очередь 10-15 лет назад сделали фактически ставку на другую модель государства, на другую модель общества, на специфическую демократию и на во многом отказ от рыночной экономики. Πριν από 15 περίπου χρόνια, η σημερινή πολιτική ηγεσία της Ρωσίας και συγκεκριμένα ο πρόεδρος Πούτιν κάνει μια τελείως διαφορετική επιλογή, επιλέγοντας ένα τελείως διαφορετικό μοντέλο οργάνωσης της κοινωνίας, μια ιδιότυπη δημοκρατία και ένα πολύ ιδιότυπο πολιτικό σύστημα. Вот сейчас мы уже зримо видим, что Россия все быстрее и быстрее возвращается обратно в СССР. Σήμερα, για παράδειγμα, είναι ορατό και προφανές σε όλους ότι η Ρωσία με αλματώδεις ρυθμούς επιστρέφει στο παρελθόν και συγκεκριμένα στο μοντέλο της Σοβιετικής Ένωσης. Но Гайдар, который, безусловно, был гением и провидцем, я не боюсь тут никакого пафоса, он эту опасность почувствовал более 10 лет назад. Ο Γκαϊντάρ, ο οποίος ήταν ένας πάρα πολύ διορατικός άνθρωπος και ιδιαίτερα έξυπνος, τον κίνδυνο αυτό τον διαπίστωσε πριν από 10 χρόνια. И тогда он, собственно, сел писать вот эту книгу, которая лежит перед вами. Και тότε ακριβώς έκατσε και έγραψε αυτό το βιβλίο, το οποίο έχετε σήμερα στα χέρια σας. То есть это с одной стороны историческая, казалось бы, книга. Это чисто, ну, во многом экономическая книга. Но на самом деле это книга предостережения, предупреждения. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι αυτό το βιβλίο είναι ένα βιβλίο προειδοποίηση, παρά το γεγονός ότι στο περιεχόμενό του υπάρχουν πάρα πολλά οικονομικά στοιχεία. Как распадаются империи? Но в данном случае, хотя там есть и происпанскую империю, но, конечно, Гайдара в первую очередь интересовало дать анализ того, как распался СССР, этот казавшийся совершенно непобедимым колосс, который оказался на глиняных ногах. Παρά το γεγονός ότι στο βιβλίο αναφέρονται και οι καταρρεύσεις διαφόρων άλλων αυτοκρατοριών, όπως η Ισπανική ή η Βρετανική, για παράδειγμα, ο Γκαϊντάρ είχε επικεντρώσει το ενδιαφέρον του στη μελέτη της κατάρρευσης της Σοβιετικής Ένωσης, της αυτοκρατορίας Σοβιετικής Ένωσης, η οποία αποδείχθηκε πως ήταν ένας γίγαντας σε πύληνα πόδια. И смысл этой книги, какие ошибки не должна совершать власть, в первую очередь, нынешняя российская власть, чтобы Россию в итоге не постигла судьба СССР. Και το βαθύτερο νόημα αυτού του βιβλίου είναι τα λάθη τα οποία θα πρέπει να αποφύγει η σημερινή ηγεσία της Ρωσίας, ώστε να έχει η Ρωσία την τύχη που είχε η ΕΣΔ, η Σοβιετική Ένωση. Что касается современной России и ситуации, и ошибок, и того, как мы сейчас развиваемся, ну, об этом я могу говорить часами, но, наверное, я не буду монополизировать трибуну. А если у вас будут вопросы, я с удовольствием отвечу, чтобы... Потому что обычно лектору интересно одно, а слушателям совсем другое. Θα μπορούσα να μιλάω για ώρες για τα λάθη και τα προβλήματα που έχει η σημερινή Ρωσία, ωστόσο δεν θέλω να μονοπολίσω το λόγο, γιατί συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις άλλο πράγμα ενδιαφέρει αυτό που μιλάει και άλλο πράγμα ενδιαφέρει αυτούς που ακούν. Поэтому спасибо вам за внимание. Если будут вопросы про современную Россию, я с удовольствием, хотя не без грусти, об этом поговорю. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να σας πω ότι αν υπάρχουν ερωτήσεις σχετικά με τη σύγχρονη Ρωσία, με ευχαρίστηση, αν και θλιμμένα, θα σας απαντήσω. Ναι, θα δώσω τώρα τον λόγο στον συνάδελφο τον Ηλία τον Κανέλη, δημοσιογράφο και εκδότη του περιοδικού The Book Journal, να μας παρουσιάσει τη δική του προσέγγιση του βιβλίου. Μ' αρέσει αυτό τον Ηλία τον Κανέλη, γιατί μου θυμίζει
κινήθηκε η συνέλευση. Ε, τι θα συνέβαινε αν η Σοβιετική Ένωση, εν πάση περιπτώσει... Αν ο Τολμπούχιν περνούσε τα σύνορα το 1944. Λοιπόν, στις 25 Δεκεμβρίου 1900... Помните, что я не все понимаю. Да-да-да. Но он говорит, я его как-то представил по-деревенски. И он сказал, мне очень нравится, когда мне по-деревенски представляют. Я говорю, ну вот так и мы говорили все. Если Тольбухин перешел границу в Болгарии, в 1944 году и захватили всю Грецию. Замечательное представление. Пролетарий умственного труда. А вот именно. Λοιπόν, πριν απ' όλα, θα ήθελα να συγχαρώ τις εκδόσεις Παπαδόπουλος και να τις συγχαρώ ειλικρινά, γιατί το επόμενο βιβλίο της σειράς, με την, της ιστορικής σειράς, αυτής που εγγενίασε ο Τίμωθη Σνάιντερ με το βιβλίο «Οι αιματοβαμμένες χώρες», είναι το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα, «Η κατάρρευση μιας αυτοκρατορίας» του Γιεγκό Γκαϊντά. Οφείλω να πω ότι αυτού του τύπου τις ιστορικές εκδόσεις τις έχει ανάγκη η χώρα, τις έχουμε ανάγκη όλοι όσοι διαβάζουμε και θέλουμε να μαθαίνουμε και αφενός να παρακολουθούμε όσο το δυνατόν πιο κοντά τι συμβαίνει στο εξωτερικό, στο κομμάτι της ιστοριογραφίας, της λαϊκής ιστοριογραφίας αυτής που μας επιτρέπει να είμαστε κοινωνοί των προβλημάτων χωρίς να είμαστε, να ανήκουμε στην συνωμοταξία των ιστορικών. Και έχω την αίσθηση ότι με αυτή τη σειρά των βιβλίων σας, κύριε Παπαδόπουλε, το καταφέρνετε και με το παραπάνω. Οφείλω να το καταθέσω, διότι είναι το δεύτερο βιβλίο που γοητεύει τον αναγνώστη και τον κάνει κοινωνό μιας πολύ πλούσιας ιστορίας και μιας πολύ πλούσιας ερμηνείας αυτού του κομματιού στο οποίο πραγματεύεται. Κατά τα άλλα, πάμε λίγο στο βιβλίο και επιτρέψτε μου στην πορεία της συζήτησης να φύγω και από το βιβλίο, διότι η αλήθεια είναι ότι ο Γκαϊντάρ αφενός μου έδωσε ερεθίσματα. Αφετέρου, το γεγονός ότι παρακολουθώ την μεταφραστική του πορεία μέσα από την επαγγελματική σχέση που έχουμε με τον Δημήτρη και στον Αθήνα 1984 και στο περιοδικό που εκδίδω, αν μου επιτρέψετε, θα προσπαθήσω να αφαιρετήσω για ορισμένα πράγματα γύρω από την, από ό,τι καταλαβαίνω για την ταυτότητα της σύγχρονης Ρωσίας, ανατρέχοντας υποχρεωτικά στο παρελθόν, επιμένω χωρίς να είμαι ειδικός, άρα υποκείμενος στην πιθανότητα λαθών. Στις 25 Δεκεμβρίου 1991, το βράδυ, ο Μιχαήλ Γκορμπατσόφ, με ένα δραματικό τόνο τηλεοπτικό διάγγελμα, ανακοίνωσε την παραίτησή του από τη θέση του Προέδρου της Σοβιετικής Ένωσης. Για λόγους αρχής, όπως είπε. Ήταν η υπογραφή στη ληξιαρχική πράξη θανάτου του κράτους, που προέκυψε από τη βίαιη κατάληψη της εξουσίας τον Οκτώβριο του 17 από τους Μπολσεβίκους, με επικεφαλής τον Λένιν, και αποτελούσε τον δεύτερο μεγάλο πόλο στη μεταπολεμική γεωπολιτική αντιπαράθεση, τον ψυχρό πόλεμο. Την επόμενη μέρα, στις 26 Δεκεμβρίου δηλαδή του 1991, μια μέρα μετά τα Χριστούγεννα, το Σοβιέτ των Δημοκρατιών του Ανωτάτου Σοβιέτ της Σοβιετικής Ένωσης ψήφισε τη διακήρυξη κατάργησης της ΕΣΟΥ Σουδού με δεδομένο το σχηματισμό της κοινοπολιτείας ανεξάρτητων κρατών. Ο παγκόσμιος χάρτης άλλαξε μέσα σε μια βραδιά, όταν 15 πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες ανακηρύχθηκαν ανεξάρτητα κράτη. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα. Το βιβλίο του Γιεγκόρ Γκαϊντάρ, «Η κατάρρευση μιας αυτοκρατορίας, μαθήματα για τη σύγχρονη Ρωσία», ως πολύτιμο εργαλείο για τον ιστορικό και τον αναγνώστη, συμπυκνώνει πολλά από αυτά, προεκτείνει όμως και ορισμένα από αυτά, εισδύοντας τις βαθύτερες αιτίες της κρίσης και της αποσύνθεσης του κομμουνιστικού πειράματος στη Ρωσία. Ο Δημήτρης, στο προλογικό του σημείωμα, ισχυρίζεται ότι η προστιθέμενη αξία του βιβλίου αυτού έγκυται στο ότι πρόκειται για την μελέτη αλλά και τη μαρτυρία ενός αυτόπτους μάρτυρα, ενός ανθρώπου που ξεκίνησε από τα σπλάχνα του προηγούμενου πολιτικού συστήματος, που συνειδητοποίησε μελετώντας αλλά και παρατηρώντας τις δυσλειτουργίες του και προσπάθησε
μέχρι την τελευταία στιγμή να το σώσει μεταρρυθμίζοντάς το. Αντιλαμβανόμενος το αλυσιτελές των προσπαθειών, ρίχθηκε με ζήλο στην οικοδόμηση της νέας κοινωνίας που οραματιζόταν. Λάθη έγιναν, λέει ο Τριανταφυλλίδης στον πρόλογο, αλλά χρειάζεται να ξέρουμε ότι, μάλλον να υπολογίζουμε στην κριτική αυτών των λαθών, τις ιδιομορφίες της Ρωσίας ως πολιτισμικού οργανισμού με τις δικές του ξεχωριστές διαφορετικές και διάφορες από εκείνες του δυτικού κόσμου νομοτέλειες. Με δεδομένο ότι το πλαίσιο της συγγραφής του βιβλίου και το περιεχόμενό του με αδρές γραμμές περιέγραψε προηγουμένως ο κύριος Νιτσάγεφ, εγώ θα ήθελα να μείνουμε σε ορισμένες από αυτές τις νομοτέλειες που έχουν συμβάλει στην ταυτότητα της σύγχρονης Ρωσίας και επιτρέψτε μου να προσπαθήσω να συμπυκνώσω. Πρώτον, κατανόηση της Ρωσίας είναι έργο κοπιαστικό και δύσκολο. Οι γνωστές έννοιες που συνήθως χρησιμοποιούμε για την προσέγγιση ενός πολιτισμού, μιας χώρας και του πολιτισμού της, της ταυτότητάς της, συνήθως δεν προσφέρονται για την σε βάθος κατανόηση της παράδοσης και του τρόπου λειτουργίας του ρωσικού πολιτισμικού παραδείγματος, εν προκειμένου. Ως εκ τούτου, η σύγχρονη Ρωσία προσεγγίζεται μόνο έχοντας κατά νου ορισμένες παραδοχές όπως αυτές που θα πάρουμε παρακάτω. Παραδοχή πρώτη. Η Ρωσία από τα πρώτα χρόνια της ενσυνείδητης ένταξής της στην Ευρωπαϊκή Οικογένεια των Χριστιανικών Λαών επέλεξε την αντιδυτική παράταξη όπως αυτή διαμορφώθηκε μετά το σχίσμα των εκκλησιών το 1054 σε συνάρτηση πάντα με την θρησκευτική ταυτότητα. Η δομή των κοινωνιών των σλαβικών ρωσικών ηγεμονιών στα εδάφη που σήμερα καλύπτουν τη Ρωσία και την Ουκρανία, κυρίως η πατριαρχική στρατιωτική δομή, ευνοούσε τη δημιουργία κάθε της οργάνωσης με επικεφαλής τον ηγέτη. Η τάση αυτή ενισχύθηκε μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης το 1453 και δεν είναι τυχαίο ότι την ίδια εποχή πάνω κάτω οι ηγεμονίες της Ρωσίας ενωμένες αντιμετώπισαν τον ταταρικό μογγολικό ζυγό και έθεσαν τις βάσεις για την αυτόνομη και ανεξάρτητη εθνική πορεία. Όποιος έχει δει την ταινία του Αζενστάιν, Ιβάν ο Τρομερός, μπορεί να καταλάβει τι περιγράφω. Η επιρροή της χριστιανικής θρησκείας αλλά και της βυζαντινής παράδοσης, πάντως, ήταν τεράστια στη διαμόρφωση του ρωσικού κράτους και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο συνεχίζεται και σήμερα, παρά τα περίπου 100 χρόνια κομμουνιστικής παρένθεσης. Δεύτερον, παραδοχή δεύτερη. Καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση της ρωσικής εθνικής ιδιοπροσωπείας έπαιξαν τα δύο μεγάλα σχίσματα του 17ου και των αρχών του 18ου αιώνα. Το πρώτο σχίσμα έγινε στους κόλπους της ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας επί Πατριάρχη Νίκονος. Διάφορες μεταρρυθμίσεις ήταν η αφορμή. Ήθελε να κάνει ο Πατριάρχης, ο οποίος τελικά είχε τραγικό τέλος μια από αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Συνεχίζει να είναι επίκαιρη σε διάφορες εκκλησίες. Είναι η διόρθρωση των μεταφραστικών λαθών στα ιερά και λειτουργικά κείμενα. Ήθελε ακόμα να εισαγάγει τον Σταυρό με 4 και όχι 8 άκρες, όπως ίσχυε μέχρι τότε. Και ήθελε να κάνει το σχήμα του Σταυρού με 3 και όχι 2 δάκτυλα. Σήμερα μας φαίνονται αυτά φορμαλισμός, θρησκευτική τυπικούρα, αλλά μπορείτε να φανταστείτε στο βάθος των αιώνων τι σημαίνουν τέτοιου τύπου συμβολισμοί σε μια σχέση με την κουλτούρα της θρησκείας που ενέχει και περιέχει πάρα πολύ μεγάλο συμβολισμό ούτως ή άλλως. Στόχος του Νίκονα ήταν ο εξυγχρονισμός, ο συγχρονισμός με τα Ιωθώτα των υπόλοιπων Ορθόδοξων Εκκλησιών και με την ελληνική παράδοση, την πατριαρχική παράδοση. Η εκκλησιαστική αναταραχή προκάλεσε το σχίσμα της Εκκλησίας των παλαιών πιστών ή παλαιόπιστων, όπως τους λέει το Πατριαρχείο, η οποία υπάρχει μέχρι σήμερα, κατέχοντας σημαντική θέση στο εκκλησιαστικό πανόραμα της ρωσικής πνευματικής ζωής. Το δεύτερο σχίσμα προκλήθηκε από τις μεταρρυθμίσεις του αυτοκράτορα Πέτρου του Πρώτου, του Μεγάλου Πέτρου. Ο Πέτρος, ο Μεγάλος Πέτρος,
σε άλλους θεσμούς Πατριαρχής Ρωσίας, άλλους θεσμούς Πατριαρχής Ρωσίας τους κατήργησε, ορισμένους τους μεταρρύθμισε και το σημαντικότερο εισήγαγε νέους κατά τη δεύτερη φάση των μεταρρυθμίσεων τις οποίες είχε εισηγηθεί. Νέους αποτελεσματικούς και καινοτόμους, μολονότι ο ίδιος δεν διακρίθηκε ούτε από αποτελεσματικότητα, ούτε από ευελιξία, ούτε καν από κοινωνική ευαισθησία. Υπήρξαν αντιδράσεις από τους μεγάλους γεωκτήμονες, τους ευγενείς και της ποδηλικής στήλης της διοικητικής μηχανής και από τον απλό λαό, ο οποίος τον θεώρησε κάτι σαν αντίχριστο, εναντιώθηκε στις μεταρρυθμίσεις του και οι μεταρρυθμίσεις του δεν πέρασαν. Τρίτη παραδοχή, τρίτο θέμα. Οι δύο αυτές μεγάλες συγκρούσεις στους κόλπους της ρωσικής κοινωνίας, μαζί με την διαμόρφωση μιας κρατικής, αυτοκρατορικής, επεκτατικής ιδεολογίας, η Τρίτη Ρώμη έλεγαν, δημιούργησε δύο μεγάλες αντιτιθέμενες σχολές σκέψης, τα βασικά σημεία των οποίων ήταν η θέση της Ρωσίας στον κόσμο και η σχέση της με την Ευρώπη, ο ρόλος και η αποστολή της Ρωσίας στον κόσμο. Από τον τρόπο που απαντούσαν σε αυτά τα ερωτήματα όσοι εκαλούνται να απαντήσουν, καθοριζόταν και καθορίζεται η ένταξη είτε στους σλαβόφιλους είτε στους δυτικίζοντες. Άρα βλέπουμε ότι στη Ρωσία υπάρχει από πολύ παλιά κάτι που εμείς το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και στην Ελλάδα, δηλαδή αν θα είμαστε με το δυτικό κόσμο ή αν ο προορισμός μας είναι η Ανατολή. Και οι αντανακλάσεις της κάθε μιας κουλτούρας στην καθημερινότητά μας, αλλά πρωτίστως στα πολιτικά συστήματα. Τέταρτον, στη χώρα μας συνηθίζουμε να ταυτίζουμε την ιστορία της Ρωσίας μόνο με τη χρονική περίοδο 1917-91, το διάστημα δηλαδή της κομμουνιστικής περίοδου της Σοβιετικής Ενώσεως. Έτσι, εργαλειοποιούμε την ιδεολογική διαμάχη στην ιστορική ερμηνεία φαινομένων πολύ μεγαλύτερων, τόσο σε χρονική έκταση, όσο και σε σημασία για την παγκόσμια ιστορία. Η Ρωσία, ως κράτος, ως κοινωνία, ως πολιτισμός, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, εξαιρετικά ενδιαφέρον ιστορικό παρελθόν, ιδιαίτερα αξιοπρόσεκτο παρόν και με τις προϋποθέσεις προηγουμένως μετέφερε ο κύριος Νιτσάγεφ, αν δηλαδή η χώρα καταφέρει να ακολουθήσει ένα πετυχημένο παράδειγμα στον τομέα της ελεύθερης αγοράς, έχει και σημαντικό μέλλον. Άρα, αναγωγές της συνολικής ρωσικής ιστορίας μόνο στη σύντομη περίοδο της κομμουνιστικής διακυβέρνησης και προβολές με βάση την ιδεολογική αιμονή μας, κάθε άλλο παρά συμβάλλουν στην κατανόηση ενός τόσο περίπλοκου, τόσο βαθιού, τόσο αγνώστου στον δυτικό άνθρωπο και τόσο μυστηριώδους πολιτισμού. Πέμπτον και τελευταίο, κάθε πολιτισμικός οργανισμός ως ζών και εξελισσόμενος διαθέτει το δικό του ενοιολογικό οπλοστάσιο, πολλές φορές διαφορετικό από εκείνο των όμοιων ή των γειτονικών προς αυτόν. Η Ρωσία στην ιστορία της διαμόρφωσε προχωρώντας, μάλλον διαμόρφωσε ξεχωριστό σύστημα αξιών, μια κοσμοαντίληψη, η οποία ορίζεται από το τρίπτυχο χριστιανισμός, αυτοκρατορία, εθνικισμός. Έδωσε έμφαση δηλαδή στη χριστιανική πίστη, παρά την παρένθεση της Σοβιετικής Ένωσης, το βλέπουμε όλοι ότι είναι πάρα πολύ ισχυρή σήμερα, στην αυτοκρατορική ιδεολογία της Μεγάλης Ρωσίας, στην ιστορική αποστολή ηθικής αναβάπτισης της ανθρωπότητας, σύμφωνα με το ρωσικό παράδειγμα. Και φυσικά, σε κάτι που εμείς το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, γιατί πολύ συχνά το επικαλείται η δική μας εθνική ιδεολογία, στο ρωσικό εξαιρετισμό. Τέλος, χρειάζεται να σημειωθεί ότι η Ρωσία είναι μια κοινωνία που για πολλούς αιώνες πολεμούσε. Και πολεμούσε είτε για να εμεινθεί, για να αμυνθεί, είτε για να επεκτείνει τα όρια της αυτοκρατορίας της. Και αυτό έχει δημιουργήσει
πανίσχυρες πολεμικές παραδόσεις στον πληθυσμό της και έχει καθορίσει το πλαίσιο ατομικών και πολιτικών και κοινωνικών συμπεριφορών, ένα πλαίσιο που ισχύει έως και σήμερα και σε έναν βαθμό εξηγεί πιθανόν και τα πολιτικά σκαμπανεβάσματα της σύγχρονης χώρας. Εδώ θα ήθελα να τελειώσω, δεν έχω τίποτα άλλο να πω, γιατί γνωρίζω ότι οι υπόλοιποι ομιλητές θα αναφερθούν με πολύ περισσότερα λόγια στα περιεχόμενα του βιβλίου και σε όσα είχε να πει ο Γκαϊντάρ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στην κυρία Κωνσταντίνα Μπότσιου, αναπληρώντρια καθηγήτρια σύγχρονης ιστορίας και διεθνούς πολιτικής του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Διεθνών Σχέσεων του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ. Πράγματι θα αναφερθώ περισσότερο στο βιβλίο, γιατί είναι ένα βιβλίο που με εντυπωσίασε και με εξέπληξε ευχάριστα. Εμείς όσοι δουλεύουμε με αρχεία, ξέρουμε ότι έχουμε αρκετές μαρτυρίες και αρκετές αναλύσεις σχετικά με τον ψυχρό πόλεμο και το τέλος της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας από το δυτικό κόσμο. Μας λείπουν όμως οι εμπεριστατωμένες αναλύσεις και μάλιστα σε μετάφραση από τον λεγόμενο ανατολικό κόσμο. Με αποτέλεσμα πολλές φορές να μην έχουμε τα απαραίτητα τεκμήρια και να μην μπορούμε να διασταυρώσουμε αυτά που εμείς θεωρούμε ως δεδομένα. Επομένως, αυτό το βιβλίο που έρχεται σε ελληνική μετάφραση, μάλιστα αυτή τη στιγμή, δηλαδή λίγο πριν κλείσουν 30 χρόνια από το τέλος, από την αρχή του τέλους του ψυχρού πολέμου, που σηματοδοτήθηκε από την κατεδάφιση, από τον γκρέμισμα του τείχους του Βερολίνου και τη λεγόμενη Βελούδινη Επανάσταση, αυτό το βιβλίο πραγματικά ανοίγει δρόμους για να ξαναδούμε τις γνώσεις μας και να τις ελέγξουμε. Είχα την ευκαιρία πριν μερικά χρόνια να κάνω μια μελέτη για την κατάρρευση του ψυχρού πολέμου στα Βαλκάνια. Και ομολογώ ότι στα περισσότερα σημεία συμφωνώ με τον Γκαϊντάρ. Γιατί ξεφεύγει από τα συνηθισμένα ερμηνευτικά σχήματα που έχουν ιδεολογικοποιημένες βάσεις και πολλές φορές και συνωμοσιακές βάσεις και παρακολουθεί τα πράγματα με μια πολύ ψυχρή λογική. Σε κάποιες στιγμές γίνεται συναισθηματικός γιατί είναι και μάρτυρας. Γιατί ήταν θεωρητικός, αλλά ήταν και ένας άνθρωπος που έζησε εκ των έσω και τον ψυχρό πόλεμο και την κατάρρευση της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας. Και αυτή η συναισθηματική τροχιά εμφανίζεται όταν αναφέρεται στο πώς οι τελευταίες σοβιετικές ηγεσίες αγνοούσαν τα προβλήματα, αρνούνταν να δουν προς τα που πάει το πράγμα, ενώ ήδη βρίσκονταν μπροστά στον γκρεμό. Η κριτική που προσφέρει ο Γκαϊντάρ μας δίνει την ευκαιρία να κάνουμε και μια κριτική στον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε εμείς τα πράγματα. Στην Δύση κυριάρχησαν πολλές ερμηνείες σχηματοποιημένες τα πρώτα χρόνια μετά τον ψυχρό πόλεμο. Η καλή Δύση και η κακή Ανατολή. Κάτι το οποίο προερχόταν σε μεγάλο βαθμό και από την πολιτική του Ρέιγαν τότε, The Evil Empire, αν θυμάστε. Στην συνέχεια, με το σκεπτικό και το Φουκουγιάμα περί τέλους της ιστορίας, υπήρξαν επιμέρους ερμηνείες της επιτυχίας της Δύσης και της αποτυχίας της Ανατολής, χωρίς να ξεφεύγουν όμως από το βασικό μοτίβο. Ακούσαμε για τον πόλεμο των άστρων, την πυρηνική υπεροπλία των ΗΠΑ, τέλειωσε τον ψυχρό πόλεμο. Ακούσαμε για τη νίκη του PC, ότι ο προσωπικός υπολογιστής τελείωσε τον ψυχρό πόλεμο. Για την παγκοσμιοποίηση των χρηματογορών και τη νέα κουλτούρα του Γιάπη, ότι αυτή η μοναδική ευκαιρία που δόθηκε σε νέους ανθρώπους στη Δύση τους διαφοροποίησε από την Ανατολή. Και πολλά άλλα, τίποτα από αυτά δεν ήταν αρκετά πιστικό και αρκετά σφαιρικό. Υπήρχε και μια διάθεση νεοοριενταλισμού, όπου η λύση αναζητήθηκε στη μοιραία επικράτηση της ατομικότητας απέναντι στον ανατολίτικο ομαδισμό που πνίγει το άτομο. Και πάλι δηλαδή η Δύση έβλεπε τον εαυτό της σαν κάτι ανώτερο, σαν κάτι που υπερήχε σε σχέση με την Ανατολή. Σε όλες αυτές τις ερμηνείες μας έλειπε το αν υπήρχε επικοινωνία ανάμεσα στους δύο κόσμους, πέρα από τη γνωστή σε όλους μας επικοινωνία για την ύφεση, δηλαδή την επικοινωνία για τα πυρηνικά. Ο Γκαϊντάρ ακριβώς αυτό περιγράφει σε αυτό το βιβλίο. Ότι ουσιαστικά οι δύο κόσμοι είχαν επικοινωνία και συνεργασία οικονομική ήδη από τα μέσα της δεκαετίας του 60. Στην πραγματικότητα, η Σοβιετική Ένωση και οι δορυφόροι της είχαν ολοένα μεγαλύτερη σχέση με το διεθνές οικονομικό σύστημα και τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα της Δύσης, με την πεποίθηση, κάτι το οποίο βλέπουμε πολλές φορές και στη σύγχρονη Ρωσία, ότι μπορούσαν να χειραγωγήσουν τη Δύση, ενώ τελικά η Δύση χειραγώγησε αυτούς. Γιατί είχαν αυτή την πεποίθηση, γιατί θεωρούσαν ότι μπορούν να έχουν μόνο τα πλεονεκτήματα της οικονομικής διαδικασίας, χωρίς να δεσμεύονται πολιτικά ή κοινωνικά.
ή ιδεολογικά, ότι μπορούσαν να διατηρήσουν τη σχέση με τη Δύση και να ξαναγυρίσουν στον μικρό τους κλειστό κύκλο, χάρη στα τεράστια φυσικά σοβιετικά αποθέματα πρώτων υλών. Αυτό όμως δεν συνέβη. Τελικά ο καπιταλισμός κατάφερε να διαβρώσει το κομμουνιστικό μοντέλο μέσα από τη διεθνή οικονομία, όπου ήταν ισχυρότερος, όπου είχε μακρά πείρα, γνώση και ευελιξία. Αν μου επιτρέπετε μια ιστορική αναλογία, θυμήθηκα διαβάζοντας το βιβλίο του Γκαϊντάρ ότι οι σοβιετικές ηγεσίες του 70 και του 80 διέπραξαν το λάθος, εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών όπως θέλετε, που απέφυγε ο Στάλιν στα τέλη της δεκαετίας του 40, όταν αρνήθηκε να πάρει βοήθεια από το σχέδιο Μάρσαλ για τη Σοβιετική Ένωση και για τους δορυφόρους της, για να μην διαβρωθεί από το καπιταλιστικό μοντέλο. Παρότι χρειαζόταν απεγνωσμένα πόρους για να συγκροτήσει την καθημαγμένη Ρωσία και τις ευρωπαϊκές χώρες γύρω από αυτήν. Το βιβλίο του Γκαϊντάρ παρουσιάζει λοιπόν πώς η Ρωσία μπήκε μέσα αυτό το δίχτυο, διεθνές δίκτυο των διεθνών οργανισμών, ένα δίκτυο που δεν γνώριζε τόσο καλά όσο η Δύση και τελικά παρασύρθηκε από αυτό. Θα περιοριστώ κι εγώ, όπως έκανε ο αγαπητός Ηλίας Κανέλης, ορισμένες παρατηρήσεις, 1, 2, 3, 4, για να κωδικοποιήσουμε λίγο αυτό το πραγματικά μεγάλο βιβλίο που μας προσφέρουν οι εκδόσεις Παπαδόπουλος, τις οποίες θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να συγχαρώ. Αν και αυτό είναι λίγο σικέ, γιατί συνεργαζόμαστε με τις εκδόσεις Παπαδόπουλος και μια άλλη σειρά στον εκδοτικό οίκο, τη σύγχρονη ιστορία, και θαυμάζω οποιαδήποτε προσπάθεια γίνεται στον χώρο της ιστορίας, είτε είναι στη σειρά είτε δεν είναι. Ένα από τα κεντρικά ζητήματα που θέτει ο Γκαϊντάρ είναι ότι καθώς τελείωνε η Σοβιετική Ένωση, ουσιαστικά δεν ήταν πια σε θέση να φτάσει τη Δύση σε οικονομική ανάπτυξη και σε ποιότητα ζωής. Δηλαδή, η βασική αρχή του modernization που ενυπήρχε στον κομμουνισμό, ακόμα και ο εθνικισμός πέρασε μέσα από τον κομμουνισμό την εποχή του Στάλιν, δεν μπορούσε πια να δώσει την αίσθηση στη Σοβιετική Ένωση και τους δορυφόρους ότι μπορούσαν να φτάσουν τους άλλους, ότι μπορούσαν να συγκριθούν επίσης ώρες μαζί τους. They couldn't catch up, έτσι αυτό που λέμε στα ελληνικά. Έτσι, απονομοποιήθηκε η Σοβιετική Ένωση. Είναι λάθος να πιστεύουμε ότι η Σοβιετική Ένωση υπήρξε μόνο χάρη στα όπλα της. Υπήρξε μόνο γιατί συνέτριβε οποιαδήποτε αντίσταση. Το έκανε φυσικά και αυτό. Αλλά ενώ μπορούσε να το κάνει πολύ πιο εύκολα το 50 και το 60, κάτι τέτοιο δεν ήταν ανεκτό τη δεκαετία του 60 και τη δεκαετία του 70. Και το είδαμε αυτό στο τι επακολούθησε μετά την κατάπνιξη της Άνοιξης της Πράγας. Αλλά εκ των έσω είχε ήδη απονομιμοποιηθεί οποιαδήποτε προσπάθεια αλλαγής, ακόμα και χωρίς την ομοιβία. Πρώτη σημαντική παρατήρηση του Γκαϊντάρ. Οι χώρες Ανατολικής Ευρώπης και η ίδια Σοβιετική Ένωση σιγά σιγά είχαν μετατραπεί πριν από την πτώση τους σε αποικίες χρέους. Στην Ελλάδα ξέρουμε πλέον αυτή την έκφραση. Σε αποικίες χρέους δυτικών πιστωτικών ιδρυμάτων. Είχαν φτωχύνει δραματικά. Βλέπαμε στους δρόμους, δεκαετία του 80, ανθρώπους να περιμένουν ώρες στο δρόμο για ένα καρβέλι ψωμί. Αυτές οι εικόνες δεν υπήρχαν τη δεκαετία του 50 και τη δεκαετία του 60. Πώς ξαφνικά φτώχυναν αυτές οι κοινωνίες τη δεκαετία του 80, όταν εμείς στην Ανατολή, στη Δύση, με συγχωρείτε, είχαμε τέτοια αυθονία αγαθών. Οι Ανατολικοί αδυνατούσαν να χρηματοδοτήσουν στοιχειώδεις ανάγκες και τις δικές τους αλλά και της Σοβιετικής Ένωσης στο κυκλικό σύστημα που είχε δημιουργήσει η Μόσχα μετά τη δεκαετία του 40. Σαν συνέπεια, η ίδια η Σοβιετική Ένωση άρχισε να δανείζεται ολοένα και περισσότερο για να καλύψει τις δικές της ανάγκες, όμως, και αυτό το ξέρουμε στην Ελλάδα, ενώ δανειζόταν πολύ, δεν είχε παραγωγικότητα αρκετά υψηλή για να καλύψει τις δανειακές της υποχρεώσεις, με αποτέλεσμα να βρεθεί και πάλι σε ένα κενό. Όπως πολύ σωστά επισημαίνει ο Γκαϊντάρ, όταν εξαρτάσαι οικονομικά, πολύ γρήγορα έρχεται η ώρα για πολιτικούς συμβιβασμούς. Και αυτή η ώρα ήρθε και για τη Σοβιετική Ένωση. Νομίζουμε συχνά στη Δύση ότι ο μεγάλος συμβιβασμός ήταν η Συμφωνία για τα Πυρηνικά Όπλα, το INF του 1986. Τίποτα δεν ήταν αυτό σε σχέση με τα άλλα. Διότι είχαν αρκετά υπερόπλα και οι δύο υπερδυνάμεις για να καταστρέψουν πολλές φορές και τον εαυτό τους και τον κόσμο, ακόμα και μετά το INF. Το πρόβλημα ήταν οι πολιτικές υποχωρήσεις που χρειάστηκε να κάνει η Σοβιετική Ένωση όσον αφορούσε στις ελευθερίες των δορυφόρων της. Διότι όταν δόθηκε η ευκαιρία στους δορυφόρους να μεταρρυθμιστούν, πέρασαν το στάδιο της μεταρρύθμισης και πήγαν κατευθείαν στην Επανάσταση, ακόμα και αν την είπαμε βελούδινη. Η δεύτερη παρατήρηση του Γκαϊντάρ ήταν ότι η Σοβιετική Ένωση είχε καταλήξει στα τέλη της δεκαετίας του 70, αρχές της δεκαετίας του 80, να έχει χαρακτηριστικά ενός rentier state,
ενός κράτους ισοδηματία, σαν αυτά που συναντάμε συνήθως σε μεγάλες πετρελοπαραγωγικές χώρες της Μέσης Ανατολής. Και η Σοβιετική Ένωση είχε αχανείς πρώτες ύλες και πετρέλαιο και φυσικό αέριο και άλλα μεταλλεύματα που χρησιμοποίησε κατά κάποιο τρόπο βάζοντάς τα στη ζυγαριά του δανεισμού της και στην ζυγαριά της χρηματοδότησης της ανάπτυξης των δορυφόρων. Αφορμή για αυτή τη μετατροπή της σε ένα κράτος εισοδηματία ήταν οι εξαγωγές πετρελαίου και άλλων πρώτων υλών που έγιναν στις αρχές δεκαετίας του 70, όταν η Σοβιετική Ένωση είχε την τύχη να ωφεληθεί από την πρώτη πετρελαϊκή κρίση. Στην πρώτη πετρελαϊκή κρίση, που έπληξε τις δυτικές οικονομίες γιατί οι ΗΠΑ πήραν θέση του Ισραήλ στον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ και έτσι η ΟΠΕΚ ανέβασε τις τιμές, ξαφνικά υπήρχε δίψα στις διεθνείς αγορές για φτηνότερο πετρέλαιο, ακόμη και αν δεν ήταν της καλύτερης ποιότητας. Αυτό το πετρέλαιο το είχε η Σοβιετική Ένωση. Η Σοβιετική Ένωση λοιπόν έγινε πλούσια από το πετρέλαιο και τις πρώτες ύλες στην εποχή που άλλοι γίνονταν φτωχότεροι λόγω της κρίσης. Υπήρχε για μια δεύτερη συνέπεια της οικονομικής κρίσης. Ξαφνικά οι δυτικές οικονομίες πάγωσαν. Πάγωσαν, διέλυσαν το σύστημα του Bretton Woods, μπήκαν σε φάση πληθωρισμού ή και στάσιμο πληθωρισμού, όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, με αποτέλεσμα οι μεγάλες τράπεζες της Δύσης να έχουν αδιάθετα χρήματα. Άφθονο χρήμα προς διάθεση που η Δύση δεν μπορούσε να πάρει. Υπήρχαν όμως πρόθυμες χώρες να δανειστούν. Και αυτές ήταν οι χώρες της Ανατολικής Ευρώπης που είδαν ότι η Σοβιετική Ένωση είχε την ευκαιρία τότε να απομακρυνθεί από την πατρονία τους για να επικεντρωθεί στην κούρσα των εξοπλισμών. Ο Μανδύας ήταν φυσικά ωραίος, ύφεση, αλλά μέσα από την ύφεση επανεξοπλιζόταν ως τα δόντια πάλι η Σοβιετική Ένωση με νέα όπλα, όπως έδειξε ο πύραυλος SS-20 τη δεκαετία του 70. Έτσι λοιπόν οι χώρες Ανατολικής Ευρώπης άρχισαν να δανείζονται για τις ανάγκες τους. Προσοχή όμως, οι ανάγκες δεν ήταν πια αναπτυξιακού χαρακτήρα, αλλά καταναλωτικού χαρακτήρα. Τρίτη παρατήρηση του Γκαϊντάρ. Ο καταναλωτισμός βασίλευε στην Ανατολική Ευρώπη, όσο και αν δεν θέλαμε να το δούμε και το βλέπαμε με τους δικούς μας όρους δεκαετία του 70. Πώς βασίλευε? Μα είχε εισβάλει από τις ρογμές του Σοβιετικού μονόλιθου ήδη στην προηγούμενη δεκαετία. Η Δύση ήταν ήδη εκεί. Μπορεί να πήγαιναν φιλτραρισμένα τα μηνύματά της Σοβιετική Ένωση, αλλά πήγαιναν τα μηνύματά της Σοβιετική Ένωση. Η Δύση λοιπόν είχε μια επιτυχία, γιατί από τη δεκαετία του 60 είχε προσπαθήσει να διεισδύσει πολιτισμικά. Γιατί ήξερε ότι εκεί βρισκόταν το μυστικό. Ο Τρούμαν εξάλλου, στο δόγμα του, δεν είχε μιλήσει για κομμουνισμό και καπιταλισμό, αλλά για δύο εναλλακτικούς τρόπους ζωής. Ο δυτικός λοιπόν τρόπος ζωής κέρδιζε έδαφος σε βάρος του ανατολικού τρόπου ζωής. Ποιος ήταν αυτός ο ανατολικός τρόπος, ο δυτικός τρόπος ζωής? Μέχρι τη δεκαετία του 60, πολλές χώρες Ανατολικής Ευρώπης είχαν υψηλότερα κατά κεφαλή ΝΑΕΠ από χώρες Δυτικής Ευρώπης. Η Ελλάδα ξεπέρασε τον κατακεφαλήν ΑΕΠ της Βουλγαρίας το 1962. Στα τέλη της δεκαετίας του 60 αρχίζει να αλλάζει, να γέρνει πλάστιγγα προς την πλευρά της Δύσης. Και ήταν φυσικό, γιατί στην Ανατολή συνδυάστηκε η οικονομική ανασυγκρότηση με αυταρχισμό. Ενώ στη Δύση η οικονομική ανασυγκρότηση έπρεπε να συνδυαστεί με δημοκρατία. Η δημοκρατία παίρνει λίγο περισσότερο χρόνο για να δημιουργήσει συνθήκες ομαλότητας. Αλλά για τη Δύση η ανάπτυξη ήταν πολύ πιο σταθερή, γιατί η Δύση απογειώθηκε τη δεκαετία του 60 και δεν ξαναπροσγειώθηκε. Πήγαινε ο Ελένα προς τα πάνω μέχρι την κρίση του 2008. Αντίθετα, η Ανατολή έμεινε στην ίδια περίπου τροχιά. Η σύγκριση λοιπόν, γιατί όλα στη ζωή είναι ένα θέμα σύγκρισης, άρχισε να γίνεται αρνητική για την Ανατολή. Ο δυτικός ωραίος τρόπος ζωής, που πέρασε το σιδηρούν παραπέτασμα μέσα από τις νέες τεχνολογίες της αποκοινωνίας της εποχής. Τηλεόραση. Πιο δυνατή από τον SS-20 ήταν η τηλεόραση, που έδειχνε σύριαλ, σαπουνόπερες και πολύ ωραίες εκπομπές για το πόσο ωραία περνούσαν οι άνθρωποι στη Δύση. Μπορεί να μην περνούσαν τόσο ωραία, αλλά αυτό έβλεπαν εκείνοι που δεν το είχαν. Κινηματογράφος, διαφήμιση, νεανικά κινήματα, μουσική, ακόμα και ο αντιαμερικανισμός ήταν ένα εργαλείο μέσα από το οποίο η Δύση μπορούσε να περάσει τα δικά της μηνύματα και μέσω της αμφισβήτησής της, της αυτοαμφισβήτησής της. Το είδαμε εξάλλου αυτό και σε πολύ σημαντικά περιοδικά όπως το Rampart στην Αμερική, όπως το Αντί στην Ελλάδα. Η Σοβιετική Ένωση δεν ανησυχούσε. Θεωρούσε ότι ήταν θωρακισμένη από τη μεγάλη της οικονομία και από τα πολύ ισχυρά όπλα της και φυσικά την ακόμα ισχυρότερη μερικές φορές αστυνομική της δύναμη. Τη χρησιμοποίησε μάλιστα στην άνοιξη της Πράγας
και στις δύο τις μορφές για να δείξει ότι όποιος αμφισβητούσε θα πατασσόταν. Παρότι το γεγονός ότι προκάλεσε νέα ρήγματα στο ιστορικό και στο εξωτερικό της, χάνοντας και πολλά κομμουνιστικά κινήματα γιατί διαιρέθηκαν στη Δυτική Ευρώπη και προτίμησαν την αντίδραση του Ντεγκόλ στο Μάιο του 68 από την αντίδραση της Σοβιετικής Ένωσης στη Τσεχοσλοβακία. Τέταρτη παρατήρηση. Η Σοβιετική Ένωση κατέρευσε γιατί δεν μπορούσε πια να φθρέψει τους πληθυσμούς της. Είχε φτάσει να είναι ο μεγαλύτερος εισαγωγέας σιτηρών στον κόσμο και ένας από τους μεγαλύτερους εισαγωγείς τροφίμων γενικώς στον κόσμο. Και το πετρέλαιό της δεν έφτανε πια να καλύψει αυτές τις ανάγκες στη ζυγαριά. Στο τέλος, και εκεί φαίνεται ότι καταραίει πραγματικά ένα καθεστώς, οι στρατιώτες που στέλνονταν να πατάξουν τους διαδηλωτές έφταναν να πετάνε τα όπλα και να αγκαλιάζονται με τους διαδηλωτές. Εκεί φαίνεται ότι ένα καθεστώς πια δεν μπορεί να στηριχθεί ούτε καν στη βία και αναφέρει σελίδα 122 ο Γκαϊντά την υπόθεση του Νοβοτσεράσκ. Όπως εύστοχα σχολίασε κάποτε ο Ταλεϊράνδος και το αναφέρει ο Γκαϊντάρ, στην λόγχη μπορείς να στηρίζεσαι, όχι όμως και να κάθεσαι. Πέμπτη παρατήρηση. Η Σοβιετική Ένωση αγνώρισε τον Ταλεϊράνδο και τον Γκαϊντάρ και κάθισε στη λόγχη. Γιατί μπήκε σε μια κούρσα εξοπλισμών. Μπήκε σε μια κούρσα εξοπλισμών που ήταν άγωνη και τελικά την εμπόδισε ακόμα περισσότερο να καλύψει τις επισιτιστικές ανάγκες των πληθυσμών της μέσα στη Σοβιετική Ένωση και στους δορυφόρους και να μην χρειάζεται κάθε λίγο και λιγάκι την άσκηση βίας. Ο Γκαϊντάρ μάλιστα επισημαίνει πως με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή επενδύοντας μόνο στο παρόν, ξέχασε να επενδύσει στο μέλλον. Και καταραίει σιγά-σιγά το στοιχείο εκείνο που έκανε η Σοβιετική Ένωση και καινοτόμο μοντέλο τα πρώτα χρόνια. Δηλαδή αξιοκρατία, υψηλού επίπεδου εκπαίδευση, υψηλού επίπεδου τεχνολογία. Παρά το γεγονός ότι όλα λειτουργούσαν και με τη συνεργασία της μυστικής αστυνομίας, αυτά υπήρχαν και έτσι μπόρεσε να κάνει τα μεγάλα τεχνολογικά της άλματα. Όχι όμως πια μετά τη δεκαετία του 60 αποδείχθη ότι ο πράγματι ο γίγαντας είχε πύληνα πόδια. Η δεύτερη πετρελαϊκή κρίση του 1979 τσάκισε τη Σοβιετική Ένωση. Διότι είχαν μάθει στη Δύση πώς να αντιμετωπίζουν τέτοιες κρίσεις, είχαν περιορίσει τις ενεργειακές τους ανάγκες, είχαν βρει εναλλακτικές πηγές ενέργειας και στο μεταξύ, βέβαια, είχαν βρεθεί νέοι τρόποι εξόρυξης παρά την Ισλαμική Επανάσταση στο Ιράν προκάλεσε την κρίση, ούτως ώστε στη Μέση Ανατολή, στην Αφρική, να βρίσκεται πετρέλαιο καλύτερο από το Σοβιετικό και φθηνότερο. Η Σοβιετική Ένωση όμως δεν είχε τίποτε άλλο να πουλήσει πια. Είχε μόνο πετρέλαιο και δεν το ήθελε κανείς. Έτσι, άρχισε σιγά-σιγά να μειώνονται τα έσοδά της και να μην μπορεί να γυρίσει ξανά την οικονομία στο κεντρικά σχεδιασμένο μοντέλο. Δεν είχε διαφοροποιήσει και την εξαγωγή της, με αποτέλεσμα να έχει μόνο πρώτες ύλες. Και αυτό είναι ένα μάθημα και για τη σύγχρονη Ρωσία. Οι πρώτες ύλες είναι καλές, αλλά δεν φτάνουν. Απέναντι σε μια Δύση που διαφοροποιούσε συνεχώς τις εξαγωγές της. Το Σοβιετικό σύστημα ήταν τόσο δυσκίνητο πια, ώστε δεν μπορούσε εγκαίρως να αναμορφωθεί. Και έτσι ήρθε η κατάρρευση. Έγινε αναπόφευκτη, καθώς έλειπε το σημαντικότερο στοιχείο μιας μεταρρύθμισης, που είναι ο χρόνος. Η Σοβιετική Ένωση δεν είχε πια χρόνο και την πρόλαβαν τα γεγονότα. Πιστεύω ότι αυτό το βιβλίο του Γκαϊντάρ, πέρα από αυτά τα 5 σημεία που είχα χρόνο να αναφέρω εδώ, θα συζητηθεί πολύ ακόμη στην Ελλάδα. Έχουμε πολλά να μάθουμε διαβάζοντάς το και οι ειδικοί οικονομολόγοι και οι ιστορικοί. Ο καθένας θα βρει αυτό που του αρέσει, έχει πολλούς οικονομικούς πίνακες. Έχει πολλά συγκριτικά παραδείγματα και από άλλες αυτοκρατορίες, αλλά και ο γενικός αναγνώστης έχει μια συνεκτική ανάλυση για να αρχίσει να καταλαβαίνει τι σήμαινε Σοβιετική Ένωση και πόσο οδηγήθηκε σιγά-σιγά στην πτώση. Και νομίζω ότι λίγο θα μας βοηθήσει να αξίσουμε και την επιφάνεια αυτού που εγώ πάντα αποκαλώ το μυστήριο της Ρωσίας. Ευχαριστώ. Σειρά τώρα έχει ο αγαπητός μου Παναγής Παναγιωτόπουλος, επίκρος καθηγητής κοινωνιολογίας στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης στο Αθήνες Πανεπιστήμιο. Ευχαριστώ πολύ. Είπε η Κωνσταντίνα ότι είναι σαν σικέ τα καλά λόγια που είπε. Βεβαίως νομίζω ότι τα εννοεί, τα ασπάζομαι και εγώ και επειδή θα πω πάρα πολλά καλά λόγια, μόνο καλά λόγια, για να μειώσω την εντύπωση του ΣΥΚΕ, έπρεπε να βρω κάτι αρνητικό στην όλη υπόθεση. Βρήκα. Μόνο αυτό. Μας λείπει ένας πίνακας περιεχομένου από το βιβλίο.
Και είναι κρίμα, γιατί δίνει, ο πίνακας περιβάλλον, ειδικά σε αυτό το βιβλίο, μας δίνει μια εποπτεία της εποπτείας μιας τεράστιας ιστορικής ύλης που έχει ο ίδιος ο Γκαϊντάρ. Από εδώ και πέρα, όπως είδατε, ήδη έχουν αρχίσει τα πολύ καλά λόγια και δεν είναι καθόλου τυπικά και αφορούν τις εκδόσεις Παπαδόπουλος και τον Δημήτρη τον Τριανταφυλλίδη. Προχωράω λοιπόν, όταν ο Δημήτρης, εκ μέρους και του Γιάννη του Παπαδόπουλου, μου προτείνανε να μιλήσω για το βιβλίο, ένιωσα λίγο αμήχανα, πολύ κολακευμένος και αναρωτιόμουν γιατί εγώ να δικαιούμαι και να έχω αρμοδιότητα για να παρουσιάσω ένα τέτοιο βιβλίο. Υπέθεσα ότι είναι οι δικές μου παλιές μελέτες για τον κομμουνισμό. Μετά το δικαιολόγησα στον εαυτό μου λέγοντας ότι εκτιμώ πάρα πολύ τη δουλειά του Δημήτρη ως μεταφραστή. Και κατόπιν επιστράτευσα το θαυμασμό που έχω για την πολύ μεγάλη προσπάθεια που κάνει η εκδόση Παπαδόπουλος και που γίνονται σε μια στιγμή που δεν τολμάει πολλοί κόσμος να κάνει τέτοιου είδους εκδόσεις, τέτοιου είδους βιβλία. Και να παρέμβει προσφέροντας μια, έτσι το λέω πολύ γενικά, χωρίς έντονη ηθικοπολιτική διάσταση, μια φιλελεύθερη λόγια και ήπια φωνή μέσα στον εκδοτικό χώρο, προσφέροντας τίτλους και ελληνικούς και ξένους, που εμπλουτίζουν, έτσι, δεν κάνουν κάτι άλλο, δεν θέλουν να καταστρέψουν τίποτα, να αναδιατάξουν το σκηνικό των εκδόσεων, αλλά εμπλουτίζουν στα αλήθεια μια βιβλιογραφία που είναι τα τελευταία 40 χρόνια κάπως μονόπαντη για διάφορα ζητήματα. Και σε αυτό το πλαίσιο είναι και αυτό το βιβλίο. Εν τέλει, όλα αυτά ισχύουν και για την προσπάθεια που κάνουν η εκδόση Παπαδόπουλος και για τη τεράστια δουλειά που κάνει και με τη Στέπα ο Δημήτρης και που την βλέπουμε να αποτυπώνεται στο συγκεκριμένο βιβλίο. Θα μιλήσω για τη μετάφραση λίγο μετά. Παρόλα αυτά υπάρχει ένας πολύ απλούστερος λόγος, τον οποίο δεν ήξερα. Είναι ότι πρόκειται για ένα σπουδαίο, πολύ σημαντικό βιβλίο, το οποίο έχουμε την τύχη να μπορούμε να διαβάσουμε στα ελληνικά. Ίσως είναι ένα βιβλίο κεφαλαιόδες που αν δεν προερχόταν από έναν Ρώσο φιλελεύθερο και κριτικό, αλλά από έναν Αμερικάνο, έναν Εγγλέζο, έναν Γερμανό και είχε βγει σε έναν μεγάλο, αρχικά μεγάλο εκδοτικό οίκο στο New Hampshire ή στο Λονδίνο ή κάπου, θα ήταν ένα βιβλίο που θα έκανε κάθε χρόνο καινούρια έκδοση. Είναι ένα έργο το οποίο πρέπει να το πούμε για όσους θα το αγοράσετε. Είναι ένα βιβλίο δύσκολο. Είναι ένα βιβλίο σκληρό. Όχι σκληρό επειδή έχει σκληρές εικόνες. Είναι σκληρό για τον αναγνώστη. Πρέπει να μπεις μέσα και να γατζώνεις συνέχεια. Δεν είναι δύσκολη μόνο η πρόσβαση, είναι δύσκολη και η παραμονή. Ωστόσο, η αναγνωστική εμπειρία είναι πολύ σημαντική. Και κάνω παρέκβαση από τα ιωθώτα της επιστήμης μας να σας πω τη δική μου αναγνωστική εμπειρία, μιας και ως προς το περιεχόμενο και τη διάρθρωση των επιχειρημάτων και των πλούτων πληροφοριών, με κάλυψε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό η Κωνσταντίνα. Θα επανέλθω ίσως λίγο στο τέλος με μια-δυο πινελιές, που είναι ουσιαστικά όμως πάνω στη δικιά της ανάγνωση και στη δικιά της απογραφή των σημαντικών ζητημάτων. Ξεκινάω μια μικρή τοποθέτηση για την αναγνωστική εμπειρία αυτού του βιβλίου. Το οποίο το παίρνεις όχι για να διαβάσεις λογοτεχνία, έτσι δεν είναι. Το παίρνεις για να ενημερωθείς για την Σοβιετική Αυτοκρατορία και πώς κατέρευσε και τι είναι αυτό το πράγμα και να μάθεις για τη Ρωσία από έναν επιστήμονα και πολιτικό που έχει ένα απόσταγμα γνώσεων και εμπειριών και που γράφει κάποια στιγμή ένα magnum opus πολύ σημαντικό. Ωστόσο, εγώ όταν το διάβασα την πρώτη φορά και αυτό σημαίνει ότι το διάβασα και δεύτερη και λέω την αλήθεια. Έχω εξασφαλίσει το δικαίωμα να σας λέω την αλήθεια, μιας και έκανα μια αρνητική παρατήρηση στην αρχή. Ό,τι σας πω από εδώ και πέρα πρέπει να με εμπιστευτείτε.
Εγώ όταν το διάβασα αυτό λοιπόν ένιωσα ότι μπαίνω σε αντικριστούς καθρέφτες, όπου από τη μία υπάρχει ο Γκαϊντάρ και από την άλλη υπάρχουν δύο βιβλία που πρόσφατα συμβουλεύομαι και κοιτάω. Το ένα είναι η βιβλιοθήκη της Βαβέλ του Μπόρχες και το άλλο είναι ένα βιβλίο που έχει βγει εδώ στην Ελλάδα πριν ένα χρόνο από τις εκδόσεις Κύχλη και που το έχει ουσιαστικά μια ανθολογία του, των αντισοβιετικών ανεκδότων με μια σπουδαία εισαγωγή του Γιώργου Τσακνιά. Γιατί υπάρχει μια αίσθηση μέσα στην ίδια τη γλώσσα του Γκαϊντάρ, η οποία είναι εξαιρετικά ψύχρεμη και οι μικρές αυτές διαφυγές, οι συναισθηματικές, είναι ανεπαίσθητες. Δηλαδή, και μπράβο και στην Κωνσταντίνα που μπορείς και τις εντόπισε ως τέτοιες. Είναι μια πολύ ψύχρεμη γλώσσα, η οποία προφανώς έχει να κάνει με τη βαθιά, με μια εκδοχή της βαθιάς, ας πούμε, ρωσικής λογιοσύνης. Εδώ τα εύσημα είναι και στο Δημήτρη τον Διανταφυλλίδη, που μπόρεσε να αποδώσει σε καταπληκτικά ελληνικά ένα κείμενο που είναι εξαιρετικά πυκνό και που είναι το κείμενο ενός σκόλαρ, ενός βαθιά καλλιεργημένου ανθρώπου, που μπορεί ταυτόχρονα και μιλάει με όρους τεχνικούς. Αυτό που στην Ελλάδα οι περισσότεροι συχαίνονται και ονομάζουν τεχνοκρατικούς. Είναι όροι της τεχνικής και της επιστήμης, κυρίως της επιστήμης της μέτρησης και της παρατήρησης. Γιατί όμως Μπόρχες και αντισοβιετικά ανέκδοτα? Γιατί αυτό το κείμενο δεν μεταφέρει μόνο την πληροφορία των, ας πούμε, 30-35 τελευταίων ετών της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας, αλλά μεταφέρει και τα κοινωνικά συναισθήματα αυτού του κόσμου. Και μεταφέρει μια δυτή συνθήκη που υπάρχει μέσα σε αυτά τα συναισθήματα, μια συνθήκη επανάληψης, και που είναι αυτό που βλέπουμε στον Μπόρχες, γι' αυτό σας μίλησα για τον Μπόρχες, μια συνθήκη επανάληψης, μιας ταξινόμησης του χάους μέσα από την επανάληψη και δικαίωσης του χάους μέσα από την επανάληψη, το οποίο έχει και ένα ψυχικό άδειασμα μέσα, και αυτό το βλέπουμε σε αυτό το κείμενο του Γκαϊντάρ με κάποιο τρόπο, ένα. Και δύο, μια συνθήκη πολύ μικρών διαφυγών που διασπούν τον ολοκληρωτισμό, μικρών σημείων οξυγόνωσης ενός νεκρού εγκεφάλου που του δίνουν λίγο ζωτική ενέργεια και που το βλέπουμε στα σοβιετικά ή μάλλον αντισοβιετικά ανέκδοτα που μπορούμε να διαβάσουμε στην ανθολογία του Τσακνιά. Δεν είναι μια αντίσταση, μια ολοκληρωμένη ανατροπή το να λες το 1960 στη Βουλγαρία ή στην Εστονία ή σε μια ρωσική πολιτεία ένα ανέκδοτο για το Στάλιν ή για την ηγεσία. Δεν είναι ούτε αντίσταση ούτε ανατροπή. Είναι ενδεχομένως και όρος για την επιβίωση του καθεστώτος, αλλά και για την επιβίωση αυτού που λέει το ανέκδοτο και αυτού που το μοιράζεται. Με κάποιο κίνδυνο και με πολύ μεγάλη ανακουφιστική δράση και απολαυστική στιγμή. Δεν έχει καθόλου ανέκδοτα και καθόλου αστεία πράγματα ο κόσμος της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας όπως τον παρουσιάζει ο Γκαϊντάρ. Ωστόσο, έχει κάτι το οποίο διαφοροποιεί το βλέμμα μας, το βλέμμα εκείνων που έχουμε μελετήσει αυτά τα καθεστώτα από δυτικές πηγές και από τη δυτική βιβλιογραφία. Έχει αυτό που στον μεταστρουκτουραλισμό ονομάζουν μια εμένεια. Είναι μια συνθήκη όπου υπάρχει καταπίεση, υπάρχει μια απ' τα πάνω σύλληψη της πραγματικότητας και επιβολή πάνω στην πραγματικότητα, αλλά όλα αυτά μέχρι κάποιο σημείο λειτουργούν. Και η λειτουργικότητα της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας φαίνεται στο βιβλίο του Γκαϊντάρ μέσα από την περιγραφή των αδυναμιών της, μέσα από την περιγραφή των πρώτων εγγραφών από τη δεκαετία του 60 ήδη, της επερχόμενης μεγάλης κρίσης τους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με οδήγησε σε ένα δεύτερο επίπεδο ανάγνωσης, πέρα δηλαδή από την ανάγνωση με συναισθηματικούς όρους και με όρους ενός κοινωνιολογικού ορίζοντα, που είναι
η πιο επιστημονική προσέγγιση. Είναι ακριβώς όπως τα είπε η Κωνσταντίνα, θα τα ανακεφαλαιώσω λίγο διαφορετικά. Νομίζω ότι η μεγάλη συμβολή αυτού του βιβλίου είναι διτή. Το πρώτο είναι ότι υπάρχει ένα πρώτο μέρος, πάρα πολύ σπουδαίο, τρομερά εμβριθές και βαθύ, που είναι μια μεγάλη συγκριτική μελέτη της κατάρρευσης των αυτοκρατοριών από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μέχρι και τη Σοβιετική Ένωση, χωρίς πομπόδεις όρους, με εξαιρετικές ισορροπίες στο χειρισμό των πηγών, με πολύ βαθιά γνώση, αξιοζήλευτης, ξαναλέω, λογιοσύνης, σοβαρότητας και ικανότητας να κινείται από τη μάχη του Ντεν Μπιεν Φου στην πρώιμη που απικιοποίηση της Ινδοκίνας, φτάνοντας ουσιαστικά στην Βενεζουέλα του Τσάβες και ψάχνοντας ένα θέμα. Πώς οι εξουσιαστές κάποια στιγμή ή οι υπερεξουσιαστές, οι δυνάστες, οι δυναστικές κοινωνίες που έχουν στοιχεία κανονικότητας, προσέξτε, δεν είναι κάποιος αφελής ο Γκαϊντάρ που λέει ότι η καταπίεση είναι έργο μόνο των καταπιεστών. Ξέρει πολύ καλά ότι η καταπίεση είναι έργο κατεξοχήν των καταπιεστών και των καταπιεζομένων και γι' αυτό και χρησιμοποιεί πολύ τη βεμπεριανή έννοια της νομιμοποίησης. Πάρα πολύ έντονα. Ψάχνει να βρει λοιπόν ο Γκαϊντάρ πώς αυτή η δυναστική, αυταρχική, πείτε την όπως θέλετε, εξουσία, η οποία είναι μέχρι κάποιο σημείο λειτουργική, κάτι συμβαίνει κάποια ώρα και πάβει να είναι λειτουργική. Και εκεί ερχόμαστε στο δεύτερο θέμα, που είναι η ίδια η Σοβιετική Ένωση, η ίδια η Ρωσία με κάποιο τρόπο. Και εδώ έχουμε πολλά να κερδίσουμε, αν κρατηθούμε μέσα στο κείμενο, που είναι δύσκολο, γιατί από εκεί που είμαστε σε μια ιστορία των αυτοκρατοριών, μπαίνουμε μέσα στο ζήτημα του πετρελαίου, των εισαγωγών, των εξαγωγών. Εδώ συμβαίνει το εξής. Περιγράφει την προδιαγεγραμμένη πορεία αποσύνθεσης και ενδόρυξης, θα έλεγε, του καθεστώτος. Κυρίως με όρους που έχουν να κάνουν με την οικονομία. Θα μπορούσε να μιλήσει και για άλλα πράγματα. Είναι οικονομιστής, είναι αναγωγιστής. Δεν πιστεύει ότι είναι η καταπίεση των ψυχών που διέλυσε, αλλά ότι είναι η αναζήτηση ενός άλλου τρόπου ζωής που είχε αρχίσει να δεις δύο, όπως είπε και η κυρία Μπότσου. Αυτό είναι το μείζον. Η βασική θέση, δηλαδή, όπως την κατάλαβα στον Γκαϊντάρ, είναι ότι η όποια επαφή και επικοινωνία με την πρώιμη παγκοσμιοποίηση της δεκαετίας του 60, καθώς περνούν οι δεκαετίες και αυξανότανε, δεν θα μπορούσε παρά να οδηγήσει σε στοιχεία κατάρρευσης ενός κλειστού συστήματος. Η ασφάλεια ότι το κλειστό σύστημα αυτό αφορά μια μεγάλη οικονομία δεν αρκούσε. Τι μας λέει εδώ ο Γκαϊντάρ? Μας λέει ότι η είσοδος της πληροφορίας σε ένα σύστημα κλειστό, το οποίο είναι οργανωμένο από τα πάνω, με σχεδιασμό και με στην πραγματικότητα πολλή ιδεολογία επί της πραγματικότητας, η είσοδο της οικονομικής πληροφορίας ή εν γέννη της πληροφορίας, αν θέλετε να μιλήσουμε με όρους συστημάτων, από ένα σημείο και μετά, αν δεν απορροφηθεί με όρους προσαρμογής, θα καταστρέψει το κλειστό σύστημα. Είναι δε τρομερά ενδιαφέρον και το σημειώνει πολλές φορές και το χρησιμοποιεί ο Γκαϊντάρ, ότι η CIA δεν μπορούσε να διανοηθεί με τίποτα ότι ερχόταν το τέλος της Σοβιετικής Αυτοκρατορίας. Και όταν διαβάσετε το βιβλίο θα δείτε ότι είναι κάτι που το χρησιμοποιεί για να απεικονίσει πολλές υποθέσεις εργασίας του. Κανείς δεν πίστευε κάτι τέτοιο. Τουλάχιστον από αυτούς που είχαν ψυχικό συμφέρον να συμβεί ή πολιτικό συμφέρον να συμβεί και ψυχικό συμφέρον ενδεχομένως να μην συμβεί. Μιλάω για τη CIA. Ξέρουμε βεβαίως ότι υπάρχουν, για παράδειγμα, στη Γαλλία 2-3 πολύ μεγάλοι σοβιετολόγοι που ήδη από τη δεκαετία του 70 προβλέπουν την πτώση και την κατάρρευση.
και που φυσικά κάποια στιγμή, επειδή δικαιώθηκαν μετά, γίνανε, θεωρήθηκαν ιερατέρ. Τελευταία παρατήρηση, κάπως έτσι θεμελιώδη, όλα αυτά δεν θα μπορούσε να τα κάνει κάποιος ο οποίος δεν έχει εντρυφήσει σε μια επιστήμη η οποία ανήκει στον φιλελευθερισμό και στον αντιφιλελευθερισμό, αλλά που μόνο ο αντιφιλελευθερισμός σήμερα τη διεκδικεί. Δηλαδή μόνο η αριστερά ενίοτε μιλάει με αυτούς τους όρους και καταλαβαίνει τον κόσμο έτσι. Και η περίπτωση ενός μη αριστερού, μη κομμουνιστή που το κάνει αυτό είναι πολύ σημαντική. Αυτό ονομάζεται πολιτική οικονομία. Τα πάντα είναι πολιτική οικονομία και τα κεφάλαιά του από ένα σημείο και μετά είναι η πολιτική οικονομία του σοκ. Είναι η πολιτική οικονομία της κατάχρησης ή της μονοδιάστατης οικονομίας του πετρελαίου. Δεν είναι η πολιτική οικονομία του πετρελαίου, είναι η πολιτική οικονομία της μονοδιάστατης χρήσης του πετρελαίου και της μοναδικής αυτής δραστηριότητας. Είναι η πολιτική οικονομία της εισόδου της πληροφορίας, της οικονομικής πληροφορίας ή της πολιτισμικής πληροφορίας μέσα σε ένα κλειστό σύστημα. Όλο αυτό, το ξαναλέω, είναι μια περιπέτεια και μια βήθηση, όχι στη ρώσικη ψυχή, την σκοτεινή, την λεγόμενη σκοτεινή, στις πολλαπλές, στα πολλαπλά φύλλα και στρώματα του ρώσικου ψυχισμού, δεν είναι αυτό. Αλλά δεν είναι και ένα βιβλίο που θα σας αφήσει αδιάφορο για τον τρόπο που έχει γραφτεί. Μεταφράζει το βιβλίο κόσμους που δεν τους ξέρουμε καλά. Και η ίδια η γλώσσα είναι ένας σπουδαίος αγωγός, τον οποίον διατήρησε και ενδεχομένως ανέδειξε ακόμα καλύτερα ο Δημήτρης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω τους ομιλητές και να σας πω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Ο κύριος. Αν λέτε και σε ποιον απευθύνεται η ερώτηση, μήπως χρειαστεί να μεταφραστούμε. Το ερώτημα είναι προς τον κύριο Νατσάγεφ, που θεωρώ μοναδική ευκαιρία για όποιον θέλει να ασχοληθεί με το θέμα να έχει μια άποψη για την σύγχρονη Ρωσία από έναν Ρώσο. Όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε, τα πιο πολλά βιβλία και μελέτες και αναλύσεις είναι γραμμένα από μη Ρώσους. Καλό και κακό, εν πάση περιπτώσει. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω το εξής. Αναφερθήκατε και στον Γκορμπατσόφ. Νομίζω ότι η άποψη που υπάρχει γενικά είναι ότι ο Γκορμπατσόφ για τους Ρώσους δεν ήταν καλή περίπτωση. Δεν εκφράζω προσωπική άποψη. Ήταν αγαπητός έξω από τη Ρωσία, αλλά όχι αγαπητός στην Ρωσία, στη Σοβιετική Ένωση. Μετά, με τον Γέλτσιν, η εντύπωση νομίζω που υπήρξε είναι ότι ο Γέλτσιν, λένε, ξεπούλησε, ξέρω εγώ, τον εθνικό πλούτο. Και μετά ήρθε ο Πούτιν, ο οποίος πήρε ένα κράτος έτοιμο να καταρρεύσει σχεδόν και λένε ότι το ξαναδημιούργησε με τον τρόπο που το δημιούργησε. Το ερώτημά μου είναι, και ήθελα την άποψή σας, αφού είστε Ρώσος και αυτό είναι πραγματικά σημαντικό, θεωρείτε μια δημοκρατική επιλογή για την Ρωσία του σήμερα είναι δυνατή, με την έννοια ότι έχουμε έναν πολιτικό, τον Πούτιν, ο οποίος χαίρει εκτίμησης και στην ελληνική κοινωνία, όπως απόδειξε μια πρόσφατη δημοσκόπηση για τους δημοφιλείς πολιτικούς γενικά τους σημερινούς, δεν συμφωνώ προσωπικά. Όπως χαρακτηριστικά μου είπε ένας γνωστός μου Ρώσος, εκεί που υπήρχε απόλυτη φτώχεια, υπάρχει ένα κομμάτι, ας πούμε, ψωμί για τον τελευταίο πολίτη της Ρωσίας. Πολύ πιθανό κάθε δημοκρατική φωνή ή αντιπολίτευση με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο σιωπά στη Ρωσία, όπως με πολύ μεγάλη έτσι εκτίμηση διαβάζω και στη Στέπα, που είναι ένα πολύ ωραίο περιοδικό. Επιτρέψτε μου και την προσωπική μου έτσι εκτίμηση για το θέμα. Και ήθελα να ρωτήσω, πώς βλέπετε τη σημερινή κατάσταση στη Ρωσία? Ευχαριστώ. Την τελευταία φράση. Ορίστε. Την τελευταία φράση μπορείτε να την επαναλάβετε. Πώς εκτιμάτε τη σημερινή κατάσταση στη Ρωσία και αν μια δημοκρατική πραγματικά επιλογή, όπως την νοούμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο στα δυτικά κράτη, ας το πούμε, να το πούμε εν ευρία ενία, είναι δυνατή στη Ρωσία?
Ну, это был не вопрос, а целое выступление со многими тезисами, с большинством из которых я, к сожалению, не могу согласиться. Δεν μπορώ να συμφωνήσω 100% με τις διαπιστώσεις οποίες κάνατε. Что касается Горбачева, αναφορικά то με τον мы, безусловно, благодарны ему за демократизацию τον страны. Τον ευγνωμονούμε για τον εκδημοκρατισμό της χώρας. Большая его беда и беда страны, что он не решился на абсолютно необходимые радикальные экономические реформы. Το πρόβλημα με τον Горбачев, τόσο για τον ίδιο όσο για τη χώρα ολόκληρη, είναι ότι έχασε το momentum για την πραγματοποίηση των ριζοσπαστικών οικονομικών μεταρρυθμίσεων που είχε ανάγκη η χώρα εκείνη την εποχή. В результате и не решился на своевременное предоставление больше прав бывшим советским республикам. Το αυτό ισχύει για την αβελτηρία που επέδειξε ως προς την παραχώρηση εκτεταμένων δικαιωμάτων αυτονομίας στις ενωσιακές δημοκρατίες που ήταν τα υποκείμενα της Σοβιετικής Ένωσης. В результате чего, собственно, распался СССР, и он потерял власть. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση και αυτός να χάσει την εξουσία. Что касается вот этого тезиса о разрушенной в 90-е... Αναφορικά με τη θέση ότι η Ρωσία καταστράφηκε τη δεκαετία του 90, του, ναι, του 1990-2000. Ельцином стране и Путине, который вот ее устанавливает. Και για την, η άποψη ότι ο Πούτιν αποκατέστησε την αξιοπρέπεια και έσωσε τη χώρα από την επερχόμενη καταστροφή. Ну, это такой вообще mainstream российской официальной пропаганды. Αυτή είναι η mainstream σημερινή ρωσική προπαγάνδα. Ну, я только хочу напомнить, что Владимир Владимирович Путин в 90-е был совсем не оппозиционером. Θα ήθελα να θυμίσω ότι κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1990 ο Βλαδίμιρος Βλαδίμιροβιτς Πούτιν δεν ανήκε στην αντιπολίτευση, αλλά συμμετείχε στο ήδη διαμορφωμένο πολιτικό σύστημα. И в конце 90-х был сначала στα τέλη της δεκαετίας του 90 ήταν αρχικά υπουργός κρατικής ασφαλείας. До этого начальником контрольного управления президента Ельцина. Πριν από αυτό ήταν ο προσωπάρχης της Προεδρίας του Γέλτσιν. И в конце премьер-министром Γέλτσιν. Και στο τέλος έγινε πρωθυπουργός του Γέλτσιν. Поэтому, если все разрушалось и разворовывалось, то он... Συνεπώς, это никак не могло пройти мимо его внимания. Αν η Ρωσία καταστρεφόταν ή τη Ρωσία την λύσταμε για τη δεκαετία του 90, ο Πούτιν συμμετείχε ενεργά σε αυτό το... Значит, он как председатель контрольного управления и тем более министр федеральной безопасности мало, ήταν, плохо выполнял свою работу. Αυτό σημαίνει ότι ως υπουργός κρατικής ασφαλείας και ως προσωπάρχης του Κρεμλίνου έκανε άσχημα τη δουλειά του. Но вообще вот этот мейнстрим российской официальной пропаганды в этой части он лежит в русле пропаганда. Более широкой кампании поиска врагов, потому что это такой старый политический прием, когда вам надо оправдать свои неудачи, в частности, в области экономики. Και τα επιχειρήματα τα οποία χρησιμοποιεί η σημερινή επίσημη ρωσική προπαγάνδα αποσκοπούν στη δημιουργία ενός πλέγματος εχθρών τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό και ένα από τα βασικά επιχειρήματα που έχει είναι ότι οι εχθροί μας κατέστρεψαν κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1990. Ένα από τα τεχνάσματα που κάνουν για να αναζητήσουν внешних и внутренних, να αναζητήσουν εσωτερικούς και εξωτερικούς εχθρούς. Внешние враги США и НАТО. Οι εξωτερικοί εχθροί είναι η ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ. Внутренние враги – это либералы и 90-е. Οι εσωτερικοί εχθροί είναι οι φιλελεύθεροι και η δεκαετία του 90. Но поскольку Путин является прямым преемником Ельцина, который его назначил... Ο Πούτιν είναι ο άμεσος διάδοχος του Γέλτσιν, ο οποίος και το διόρισε.
то это создает некоторые сложности для официальной пропаганды. Что демиургия синекременно из дисколлегии с неописанной пропаганда. 90-е критикуются, а и Ельцин нет. Γι' αυτό λοιπόν η κριτική που ασκείται σε αυτή την κατεύθυνση είναι να ασκούν κριτική στη δεκαετία του 90, αλλά όχι προσωπικά στο Γέλτσιν. Я уже, я вчера давал несколько интервью и уже рассказывал, что очень приличные деньги был в Екатеринбурге на родине Ельцина построен современнейший хай-тек. Που είναι ένα state of the art по последнему слову техники музей, называется Ельцин Центр, посвященный как раз 90-м и деятельности Ельцина. Να βάλω μια υποσημείωση εδώ πέρα. Το Κατερινεμπούργκ είναι η πόλη όπου χωρίζεται η Ευρώπη από την Ασία. Δηλαδή είναι πολλά χιλιόμετρα μακριά από τη Μόσχα. Τέτοιο μουσείο δεν έγινε στη Μόσχα, αλλά έγινε σε αυτή την πόλη. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον το Κατερίνεμπουργκ σαν πόλη και για τη σημερινή πολιτική, είτε και με τον δήμαρχο που έχει, αλλά μην επεκταθούμε. Φουντελζάιτη. Για να είμαι απειλή, σου το ακούω Κατερίνεμπουργκ. Είναι τα ρόδινα Γέλσενα. Είναι τα ρόδινα Γέλσενα, είναι τα 4 χιλιόμετρα από το Μασκούι. Да, это Урал. Это Ураль, да. Ну и последний, собственно, самый главный вопрос. Когда вы не можете обеспечить нормальную общепринятую демократию, вы начинаете изобретать разные ее суррогаты. Και το τελευταίο σκέλος ερώτησής σας είναι ότι όταν δεν μπορείτε να εγκαθιδρύσετε ένα πραγματικά αληθινό δημοκρατικό πολίτευμα, τότε αρχίζεις να επινοείς διάφορα υποκατάστατά του. И опять-таки вот мейнстрим российской официальной пропаганды и пропаганда сегодня, и в целом внутренней политики, και γενικά η εσωτερική πολιτική σκηνή της χώρας, это вот изобретение такого рода суррогатов, типа ένα υποκατάστατο, суверенная демократия, με τους όρους, ας πούμε, ανεξάρτητη δημοκρατία. Особый российский путь. Το ιδιαίτερο, ο ιδιαίτερος ρωσικός δρόμος. И так далее. Но я отношусь к тем политикам, которые считают, что демократия или есть, или ее нет. А вот все остальное – это эрзация. Εγώ ανήκω σε εκείνη την κατηγορία των πολιτικών, οι οποίοι πιστεύουν ότι η δημοκρατία είτε υπάρχει, είτε δεν υπάρχει. И либо вы исповедуете и реализуете на практике действительно общедемократические ценности. Είτε ασπάζεστε και εφαρμόζετε στη ζωή τις γενικά αποδεκτές δημοκρατικές αξίες και αρχές. Свободу слова. Ελευθερία του λόγου. Свободные выборы. Ελεύθερες και ισότιμες εκλογές. Защищенность частной собственности и так далее. Η προστασία της ατομικής ιδιοκτησίας κλπ. К счастью, такие политики в России еще остались. Ευτυχώς, στη Ρωσία υπάρχουν ακόμα τέτοιοι πολιτικοί. Но эта точка зрения не является господствующей. Αλλά αυτή η άποψη, την οποία σας διατύπωσα μόλις τώρα, δεν είναι η κυρίαρχη. Но, если совсем коротко отвечать на ваш... Он спрашивает, если это возможно такой выбор? Безусловно, возможно. И в 90-е годы мы шли по этому пути. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας των 90 μη ακολουθήσαμε αυτόν τον δρόμο. Ήταν δυνατή μια τέτοια δημοκρατική επιλογή. При Владимире Владимировиче Путине это невозможно. Αυτή τη στιγμή με τον Πούτιν μια τέτοια επιλογή είναι αδύνατη. Потому что для него главным приоритетом является сохранение его личной власти. Βασική προτεραιότητα του οποίου είναι σήμερα η διατήρηση προσωπικής του εξουσίας, του προσωπικού συστήματος εξουσίας που έχει διατηρήσει. Κύριο Ζαρέτος. Μισό λεπτά, γιατί καταγράφονται όλα. Κύριε Νετσάγεφε, στη χώρα μας υπάρχουν πολλοί Έλληνες, δεν είναι εδώ βέβαια απόψε, που ανησυχούν για το αν η Ρωσία μπορεί να αποτελέσει εν τέλει παράγοντα παγκόσμιας σταθερότητας μέσα σε αυτό το νέο αρχιτεκτονικό τοπίο που... που πάει να δημιουργηθεί, χωρίς μία οικονομία που η έντασή της να είναι στη γνώση και στην καινοτομία.
είναι εύλογες αυτές οι ανησυχίες μας. Я искренне убежден, что мир должен быть многополярным. Пистеву вахитата, что космос должен быть полиполикос. И в нем не должно быть диктата какой-то одной страны. Και δεν θα πρέπει να λειτουργεί με βάση τις επιταγές μιας πλευράς, με τις προσταγές μιας πλευράς. Ни одна страна не должна иметь монополию на истину. Καμία χώρα δεν μπορεί να έχει το μονοπόλιο της αλήθειας. Другое дело, что, к сожалению, в последние годы российская внешняя политика была достаточно агрессивной. Δυστυχώς όμως τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε ότι η ρωσική εξωτερική πολιτική ήταν αρκετά επιθετική. И никак не способствовала. Και κάθε άλλο παρά συνέβαλε στη δημιουργία σταθερότητας. Нормализации международных отношений, добрым отношениям с нашими ближайшими соседями, добрым отношениям с нашими потенциальными союзниками, к числу которых я отношу Европу. Δυστυχώς η επιθετική αυτή εξωτερική πολιτική δεν συνέβαλε στο να δημιουργηθεί ένα κλίμα κανονικότητας στις διεθνείς σχέσεις. Απέτρεψε πολλές από τις όμορες χώρες και ιονοί συμμαχούς μας από μία προσέγγιση στη Ρωσία. Ανάμεσα στους ιονοί συμμάχους μας, εγώ συμπεριλαμβάνω και την Ευρώπη. Кстати, в программе нашей партии «Гражданская инициатива» среди прочего записано, что стратегической целью мы рассматриваем вхождение России в Евросоюз. Θα ήθελα εδώ πέρα να σας πω ότι στο πρόγραμμα του κόμματός μας, του κόμματος της πρωτοβουλίας των πολιτών, ένας από τους στρατηγικούς στόχους της Ρωσίας θεωρείται ότι θα... Θεωρούμε ότι ένας από τους στρατηγικούς στόχους της Ρωσίας θα πρέπει να είναι η ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. То есть, короче говоря, Россия, безусловно, может играть роль стабилизирующего фактора просто как некий альтернативный центр. Η Ρωσία θα μπορούσε να παίξει ένα ρόλο παράγοντα σταθεροποίησης σε ένα εναλλακτικός πόλος. Но для этого, конечно, нужно отказаться от Γι' αυτό όμως θα πρέπει να απορρίψει той агрессивности внешней политики, εκείνη которую την видим επιθετικότητα сейчас. Στην εξωτερική πολιτική, την οποία βλέπουμε να εκδηλώνει σήμερα. Ну, что касается экономики, то вы абсолютно правы. Όσον αφορά στην οικονομία, έχετε απόλυτο δίκιο. Вот. Но и Советский Союз, и современная Россия, к сожалению, никогда не базировали свои представления о геополитике на экономическом лидерстве. Дистихос ούτε η Σοβιετική Ένωση. А на лидерстве в области ядерного оружия и других военных технологий. Дистихос ούτε η Σοβιετική Ένωση ούτε η Ρωσία θεώρησαν σωστό να θεμελιώσουν τις φιλοδοξίες τους και τις διεκδικήσεις τους για παγκόσμια ηγεμονία στην οικονομία, αλλά προτίμησαν να το κάνουν τεκμηριώνοντας την στρατιωτική τους ισχύ με πυρηνικά όπλα. Ο αγαπητός φίλος Γιώργος. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω με δύο λόγια πώς μια δύναμη, μια παγκόσμια δύναμη μπόρεσε να είναι ένας από τους δύο πόλους στην κούρσα των πυρηνικών εξοπλισμών, δεν μπόρεσε αυτή το επιστημονικό δυναμικό να το χρησιμοποιήσει έτσι ώστε να φτιάξει ένα κινητό τηλέφωνο. Όπως βλέπουμε, ας πούμε, ότι το έκανε η Κίνα. Нисма глав, конечно, что-то производит вот такую простую штуку, как это мобильный телефон, как это сделал Китай. Очень хороший вопрос. Китай, кстати, тоже не изобрел мобильные телефоны, он их производит. И Кина δεν ανακάλυψε τα κινητά τηλέφωνα, αλλά τα παράγει. И что интересно, что многие современные технологии были изобретены
Как раз советскими учеными. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον ότι πολλές από τις σύγχρονες τεχνολογίες έχουν ανακαλυφθεί από σοβιετικούς επιστήμονες. Βερταλιότ Σικόρσκο. Είναι το ελικόπτερο του Σικόρσκι. Который потом стал американцем. Потом έγινε американец. Модель из совсем другой сферы. Модель мерщлевого баланса, за которую потом дали Нобелевскую премию Василию Леонтьеву, который потом стал американцем. Я пью, о каком? Мерщлевой баланс. Input-output model. А, то... Модель мерщлевого баланса. Ναι. Το μοντέλο του input-output του Λεόντιεφ, ο οποίος μετά έγινε και αυτός Αμερικανός. Телевидение изобрел Зварыкин. Телеорасы на анакалипсу Зварыкин. Который потом тоже стал американцем. Который потом тоже стал американцем. Ну, кстати, основатель, если я не знаю, можно говорить, изобретатель, Google, это тоже бывший российский гражданин. Ένας από τους ιδρυτές του Google ήταν ένας πρώην σοβιετικός πολίτης. И вы удивитесь, первый мобильный телефон был тоже изобретен, значит, и модель была создана в Советском Союзе. Και θα σας εκπλήξω το γεγονός, αλλά το πρώτο κινητό τηλέφωνο σαν συσκευή έχει κατασκευαστεί στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Προφανώς για στρατιωτικούς σκοπούς. Беда и Советского Союза, и современной России в том, проблема της Ρωσίας, что там инновации никогда не были востребованы, и они никогда, и их никогда не умели капитализировать. То проблема με την Σοβιετική Ένωση και τη Ρωσία είναι ότι ποτέ δεν επιζητούσαν την καινοτομία και όταν αυτοί ερχόταν δεν ξέρανε πώς να την κεφαλαιοποιήσουν. И вот я говорил о том, что эта книга Гайдара «Предупреждение», значит, каких ошибок не надо делать. Вот мы сейчас повторяем советскую ошибку, осуществляя все большее огосударствление экономики, монополизацию целых секторов экономики государственными компаниями. Το βιβλίο αυτό του Γκαϊντάρ λειτουργεί και ως μια προειδοποίηση, παρόλο που γράφει και πριν από αρκετά χρόνια, προς μια προειδοποίηση προς τη σημερινή ρωσική ηγεσία, η οποία επαναλαμβάνει τα λάθη που είχε κάνει η Σοβιετική Ένωση. Δηλαδή, έχουμε μια επανακρατικοποίηση ολόκληρων κλάδων της οικονομίας. Έχουμε μια συγκέντρωση των εξουσιών στα χέρια του κρατικού μηχανισμού. Профессора экономики, в данном случае мои коллеги, вам подтвердят, что инновации востребованы там, где есть конкуренция. Και οι καθηγητές της οικονομίας θα σας επιβεβαιώσουν, δηλαδή οι συνάδελφοι, το γεγονός ότι η καινοτομία είναι αναγκαία εκεί που υπάρχει ανταγωνισμός. А когда у вас успех бизнеса зависит от отношений с государством или с конкретным чиновником, της επιχειρηματικότητας εξαρτάται зачем από τη σχέση που έχει με το κράτος ή από τη σχέση που έχει με αξιωματούχους του κράτους, τότε η καινοτομία δεν έχει κανένα λόγο ύπαρξης. А указами президента инновации не генерируются. Με διατάγματα του Προέδρου δεν υπάρχει περίπτωση να προχωρήσεις καινοτόμες ανακαλύψεις. И это одна из самых больших проблем современной России. Και αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχει σύγχρονη Ρωσία. В каких-то мы много потеряли в области науки. Έχουμε ήδη χάσει πάρα πολύ много χρόνο. Ученых. Έχουμε τρομερές απώλειες επιστημόνων οι οποίοι εγκαταλείψαν τη Ρωσία. В том числе молодых ученых. Και ιδιαίτερα νεαρών επιστημόνων. Но есть еще сферы, где мы занимаем лидирующие позиции. Υπάρχουν ακόμα ορισμένοι κλάδες, στους οποίους εμείς έχουμε ηγετική θέση. В области научных разработок. Но они не востребованы. Σε επίπεδο επιστημονικών προγραμμάτων, τα οποία όμως λόγω της απουσίας ανταγωνισμού δεν τα χρειάζεται κανείς. Και δεν τα αξιοποιεί κανείς. То есть, изобрести мобильный телефон мы можем. Μπορούμε να ανακαλύψουμε το κινητό τηλέφωνο. Опытный экземпляр построить. Να φτιάξουμε ένα πιλωτικό μοντέλο μπορούμε. А создать массовое производство δεν μπορούμε όμως να προχωρήσουμε στην μαζική παραγωγή. Потому что это никому не нужно. Γιατί δεν χρειάζεται σε κανέναν αυτό το πράγμα. Και αν έχουμε δυνατότητα μαζικής παραγωγής. Ο κύριος.
Όλοι συμφωνούμε ότι το 90 χάθηκε μια ιστορική ευκαιρία, όχι μόνο για τη Ρωσία, όχι μόνο για την Ευρώπη, για την ανθρωπότητα. Όλοι όσοι τα ζήσαμε, αισθανθήκαμε μια ικτρή απογοήτευση. Ο κύριος Νετζάγεφ τάζησε και τάζησε από θέση ευθύνης. Τι έφταιξε, τι δεν έγινε από αυτά που θα μπορούσαν να γίνουν. Γιατί με έκπληξη άκουσα ότι ο Γκορμπατσόφ ευθύνεται για τη φιλορροή της αυτοκρατορίας. Μπορούσε να γίνει κάτι άλλο. Ίσως δεν μην κατάλαβα. Ναι, δεν είπε αυτό το πράγμα. Είπε ότι η ευθύνη του Γκορμπατσόφ είναι ότι δεν προχώρησε στις ραγδαίες και ριζικές μεταρρυθμίσεις εγκαίρως. Ήταν το πρώτο σκέλος. Το δεύτερο νομίζω ότι άφησε. Ναι, έδωσε ναι. Όνος πράσιβαιτς το ότι συμπαρσίμ σε ζελήνη με μη να πλουντάλει σε έτη σε μπίτι βνατσάλε σε νητισάτη τα διβινώστη ή σπράσιβα τη τσάς κτώ βιναβάτ ζα έτα ή στο βιναβάτ ζα το στο όταν λέτε έχασε η ανθρωπότητα μια δυνατότητα τι εννοείται τη διάρκεια της Σοβιετικής Ένωσης τη συνέχισε της. Ο πατεριάλι βασμός να στη, στο μη, ψηλαβέτε στο Σταλα Λούτσι. А за какими событиями он с грустью наблюдал? Он с разбатом Советского Союза, с дальнейшего развития событий. Ну, видите, а вот значительная часть населения Советского Союза наблюдала за этим без грусти, в отличие от вас. Θα πρέπει να σας πω ότι η συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού του 1991 παρακολουθούσε αυτά τα γεγονότα κάθε άλλο παρά θλίψη. Παρά με θλίψης. De facto, Советский Союз распался после августовской попытки мятежа реакционной части руководства СССР. Η Σοβιετική Ένωση διαλύθηκε μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα Περέτα τον Αύγουστο του 1991 από μια δράκα μέθησων. Когда все республики в течение нескольких дней και μέσα σε объявили о своей независимости. Οι υπόλοιπες δημοκρατίες διακήρυξαν την ανεξαρτησία τους από την Σοβιετική Ένωση. И последний капли или последним гвоздем в гроб, если хотите, СССР. Я тελευταίο καρφί στο φέρετρο της ΕΣΔ. Был ноябрьский 1991 года референдум на Украине. Ήταν το δημοψήφισμα το οποίο έγινε τον Νοέμβριο του 1991 στην Ουκρανία. Где подавляющее большинство населения проголосовало του πληθυσμού ψήφισε υπέρ за независимость. Но я абсолютно убежден, что та модель государственного устройства и экономики, которая была построена в СССР, в первую очередь Сталином, она априори обрекала его на исчезновение. Это, модель, это был вопрос времени. Это модель организации του κράτους και της οικονομίας, το οποίο εγκαθιδρύθηκε βασικά επί Στάλιν, ήταν καταδικασμένο στην κατάρρευση. И я понимаю популярность социалистической идеи, αντιλαμβάνομαι την δημοφιλία που μπορεί να έχει στην Ελλάδα μεταξύ άλλων η σοσιαλιστική ιδεολογία. Только не надо... Όχι, όχι. Όχι, όχι. Ναι, εγώ να σας πω την αλήθεια, προσπάθησα να μεταφράσω την ερώτησή σας, αλλά δεν κατάλαβα αυτό που λέτε να γίνει ο κόσμος καλύτερος, δηλαδή να καταργηθούν τα πυρηνικά ή να γίνει τι, να μπει η Ρωσία ας πούμε στη Δύση. Να είναι η Ρωσία ένα σοβαρό μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν έγινε αυτό το πράγμα, δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, το βιβλίο το συγκεκριμένο δεν διαπραγματεύεται το συγκεκριμένο... το συγκεκριμένο σενάριο. Αν θέλετε να τελειώσουμε, να σας εξηγήσω γιατί δεν μπορεί να γίνει ποτέ αυτό. Αλλά, ναι, ναι. Όν σπράσιβαιτε, όν χατέλμπι στον πιτσιλαβέτσα στο Στάμου Λούτσα, η γέση λιμπή Ρασία, στάλα τσιλένα μγευροσαγιούζα με τη βινώστη εγκόρη. Ναι, τα κόβω, ήταν μοράσματα. Я тоже считаю, что это было бы хорошо, но Евросоюз, к сожалению, не был к этому готов. То кало είναι... Καλά θα ήταν να συμβεί αυτό, μόνο που τότε δεν υπήρχε και η Ευρωπαϊκή Ένωση.
Δεν υπήρχε. Так вот, все-таки, чтобы закончить социалистической идеей, навсегда, надеюсь, социалистическая идея в ее шведском, австрийском и даже греческом представлении не имеет никакого отношения, просто похожие слова, к тому типу казарменного социализма, основанного Сталином и в дальнейшем подвергшегося лишь небольшим декоративным изменениям. Οι αντιλήψεις περί σοσιαλιστικής ιδεολογίας που υπάρχουν, για παράδειγμα, στην Ελλάδα, την Αυστρία ή την Αγγλία, δεν έχουν την παραμικρή σχέση με εκείνον τον σοσιαλισμό των στρατοπέδων που επινόησε και εφάρμοσε ο Στάλιν και στη συνέχεια με ορισμένες τροποποιήσεις εξακολούθησε να υπάρχει μέχρι το 1991. Кроме общности слова социализм, больше ничего общего там не было. Εκτός από την κοινή λέξη σοσιαλισμός, δεν έχει καμία άλλη. Δεν έχει κανένα άλλο κοινό σημείο επαφής. И эта система была не жизнеспособна. Το σύστημα αυτό δεν είχε βιώσιμες προοπτικές. Долгое время держалось исключительно на репрессиях и страхе. Για ένα μεγάλο διάστημα κρατιόταν στην εξουσία χάρη στην τρομοκρατία, την οποία θα μπορούσε να συνεχίσει επάπειρον. Но я должен сказать, что во многом в том, что происходит сейчас в России. Για πολλά, и что у многих вызывает на Западе озабоченность. Και για τα οποία εκφράζει ο κόσμος την ανησυχία του. В этом виноват как раз Запад. Γι' αυτό φταίει αυτή τη φορά η Δύση. Мы не получили ни от одной западной державы ни капли помощи. Κανένα δυτικό κράτος δεν βοήθησε τη Ρωσία ούτε κατ' ελάχιστον. Там, Польша списали половину внешнего долга. Στην Πολωνία, что сильно облегчило процесс реформ. Από την Πολωνία το μισό του εξωτερικού της χρέους. России не списали ни цента. Από τη Ρωσία διαγράψαν ούτε ένα cent από το εξωτερικό χρέος που είχε. Βγάζει και το πληρώσει καθ' ολοκληρία. Страны G7, η ομάδα G7 обещали России пакет помощи в 25 миллиардов долларов. Υποσχέθηκαν στη Ρωσία ένα πακέτο βοήθειας 25 δισεκατομμυρίων δραχμών, δηλαδή πρόκειται για ένα πάρα πολύ μικρό ποσό. Но он позволил бы нам в 92 году решить очень многие проблемы. Να λύσουμε πάρα πολλά προβλήματα. И не допустить отступления и отката реформ. Και να μην επιτρέψουμε. Мы не получили за этих денег обещанных ни копейки. Να μην επιτρέψουμε ούτε την καθυστέρηση, ούτε την ακύρωση τελικά των μεταρρυθμίσεων. Δυστυχώς από αυτά τα χρήματα δεν ήρθε ούτε ένα δολάριο. То есть, кроме болтовни о поддержке, никакой реальной поддержки со стороны западных демократий молодая российская демократия, к сожалению, не получила. Дистихос, οι δυτικές χώρες αφήσανε μόνη της την νεαρή ρωσική δημοκρατία, η οποία και τελικά δεν τα κατάφερε. Ο κύριος. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Θανάση Κατσικίδης, φοιτής στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω, θα μετακινήσω τη συζήτηση πάλι στην εξωτερική πολιτική και θα ήθελα να ρωτήσω ποιος είναι ο ρόλος της Ρωσίας στα Βαλκάνια, πώς βλέπει την Ελλάδα, πάλι ποιο ρόλο βλέπει να έχει η Ελλάδα για τη Ρωσία και πώς βλέπει αυτή την κρίση μεταξύ Ελλάδας και Φύρων, την οποία σε κάποια προέκταση η Ρωσία τη συντηρεί την ύπαρξη αυτής της κρίσεως. Ευχαριστώ. Κακού ρόλου συγκράτει την Βαλκάνη που είναι στην πολιτική Ρωσία. Κακ Ρωσία ατνόσιτσα ρόλη γρέτσι να Βαλκάνах. Κακ βι ατνόσιτσα πασιλέτνα μου κρίζη σου μέσα του γρέτσι η Ρωσία. Πασιλέτνη μέσα. Ну, мне не хотелось бы вас обидеть. Да хотел нас остановить. Но ни балканское направление в целом, ни Греция, конечно, не является приоритетом российской внешней политики. Уже Балкания, уже и Ελλάδα είναι μέσα στις προτεραιότητες της ρωσικής εξωτερικής πολιτικής. Ну, это
Я в таких случаях всегда спрашиваю, отвечать как честный человек или как вежливый. Я συνήθως ρωτάω, θέλετε να σας απαντήσω σαν έντιμος άνθρωπος ή ως ευγενικός άνθρωπος. Хотя исторически, конечно, Балканы всегда были... Историка и Россия έχει κάποιο ενδιαφέρον. Историка и Россия, и τα Βαλκάνια ήταν μία από τις προτεραιότητες της ρωσικής εξωτερικής πολιτικής. Ну, вот этот последний конфликт, если вы имеете в виду высылку дипломатов... Αν έχετε υπόψη στην απέλαση των διπλωμάτων, δηλαδή αυτή είναι η σύγκρουση στην οποία αναφέρεστε... Ну, это просто такая российская глупость. Είναι μια ανοησία που έγινε από τη ρωσική πλευρά. Такое, знаете, проявление великодержавия. Είναι μια εκδήλωση έτσι, ενός ρωσικού μεγαλοειδιατισμού απέναντι σε μια... Μικρή χώρα. Ну как это там крошечная Греция, да к тому же еще и православная. Πώς είναι δυνατόν μια μικρή Ελλάδα και μάλιστα ορθόδοξη. Позволяет это. И απλώς κάποιοι από αυτούς που διαμορφώνουν τη ρωσική εξωτερική πολιτική θεώρησαν πως πρόκειται για μια πάρα πολύ μικρή χώρα και μάλιστα ορθόδοξη, η οποία εκδηλώνει ασέβεια απέναντι σε μια μεγάλη ορθόδοξη αυτοκρατορία όπως η Ρωσία. Это как раз все те самые ошибки советского Είναι ίδια ακριβώς λάθη που έχει κάνει η Σοβιετική ηγεσία. Повторяются современным российским руководством, о которых писал Гайдар вот в той книге, которую я надеюсь вы прочитаете и получите большое удовольствие. Τα ίδια λάθη τα οποία αναφέρει ο Γκαϊντάρ στο συγκεκριμένο βιβλίο, το οποίο ελπίζω να διαβάσετε και να εντοπίσετε του λόγου του αληθές. Что, вообще говоря, малые страны, они тоже имеют право голоса. Μας αρέσει, οι μικρές χώρες έχουν και αυτές δικαίωμα λόγου και δικαίωμα ψήφου και να έχουν και τις δικές τους απόψεις και τη δική τους θέση στο διεθνές σκηνικό. И что в мире, кроме России, США и Германии, есть еще другие страны. Η ρωσική ηγεσία θα πρέπει να καταλάβει ότι εκτός από τη Ρωσία, τις ΗΠΑ και τη Γερμανία υπάρχουν και άλλες χώρες οι οποίες... Тип мышления, который сейчас преобладает. Οι οποίες έχουν ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης από αυτόν που έχει το σημερινή πολιτική ηγεσία. Και είναι λάθος που η δική μας πολιτική ηγεσία δεν λαμβάνει υπόψη στο διαφορετικό μενταλιτέ αυτών των χωρών. Но я думаю, что сейчас конфликт, конечно, сильно обострится, потому что наш президент и в целом наша власть современная. Она очень болезненно относится к действиям Константинопольского патриарха. Η πολιτική μας ηγεσία τελευταία πολύ, πολύ περίεργα αντιδρά απέναντι στο Οικουμενικό Πατριαρχείο και στις ενέργειες οι οποίες έχει κάνει. По предоставлению автокефалии, όσον αφορά την χορήγηση τόμου αυτοκεφαλίας Украинской Православной Церкви. Σε ένα μέρος της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. А считается, что Вселенский Патриарх или Константинопольский Патриарх он вроде как назначается греческой церковью. Γιατί θεωρούν ότι η ελληνική εκκλησία... Вселенский Патриарх избирается с своей конвенгетси, это совсем другое дело, это отдельно. Греческая церковь, это автокефальная уже с середины 19 века. Она сама избирает своего архиепископа и все. Да, да, я знаю, но тем не менее Вселенский Патриарх все время грек. И это вызывает у нашей церкви... Это проблема именно с русской церковью. Это вызывает у нашей церкви чувство раздражения. Ελληνικής καταγωγής, την εκνευρίζει τρομερά και δεν μπορεί να το χωνέψει. Και του είπα εγώ ότι 20 αιώνες γίνεται αυτό και θα συνεχίσει άλλους 20. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα να αλλάξει. Которая сейчас активно поддерживается российским руководством, потому что это... Это чисто политическая история. И украинская автокефалия, которая, в общем, никому не нужна, кроме руководства Украины, и крайне болезненное к ней отношение со стороны Русской Православной Церкви, которая абсолютно избыточна, но по политическим соображениям поддерживается российским руководством. Γιατί το έχει ανάγκη η ουκρανική πολιτική ηγεσία, αλλά και γιατί το έχει μεγάλη ανάγκη και η ρωσική εκκλησιαστική ηγεσία, η οποία αντιδρά τόσο αρρωστημένα και τόσο παράξενα, ας πούμε, είναι όλα αυτά περιττά και δεν έχουν κανένα λόγο ύπαρξης. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις... Это, ναι.
канонический пример, как вмешательство больших политиков может привести к конфликтам в сферах, к которым они вообще не имеют никакого отношения. Το πρόβλημα με το εκκλησιαστικό της Ουκρανίας είναι ένα κλασικό παράδειγμα πως όταν οι πολιτικοί ανακατεύονται σε περιοχές, σε πεδία, τα οποία ούτε γνωρίζουν, ούτε έχουν κανένα λόγο ύπαρξης, μπορούν να οδηγήσουν σε πολύ μεγάλες παρεξηγίες και πολύ μεγάλα προβλήματα. Ο κύριος, τελευταία ερώτηση. Ναι, θα κάνω δύο μικρά ερωτήματα. Το ένα, με αφορμή αυτό που είπε ο κύριος Κανέλης, που αναφέρθηκε στην θρησκεία, μιλάμε για ορθοδοξία, έτσι, δηλαδή τεράστια διαφορά, ας πούμε, προς προτεσταντισμό. Βέβαια, δεν δέχομαι τα του Max Weber σαν Ευαγγέλιο ότι είναι όλα σωστά κτλ. Όσο να είναι, βάζουν ένα συνειδησιακό πλαίσιο και στο πώς θα εξελιχθεί η οικονομία, αλλά και σε αυτό που είχε πει παλιότερα ο κ. Τριανταφυλλίδης, στην αποδοχή του δεσποτισμού, δηλαδή αυτοκράτορας, τσάρος, μεγάλος κομμουνιστής ηγέτης, Πούτιν, ας πούμε, ένας δεσπότης που αλλιώς γίνεται αποδεκτός σε μια κοινωνία και αλλιώς δεν θα γινόταν σε κάποια άλλη, νομίζω. Δεν θα γινόταν. Ναι. Αυτή τη στιγμή η ερώτηση μου είναι και στον κύριο Κανέλη και στον κύριο Τριανταφυλλίδη. Είχα διαβάσει, αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει που το διάβασα, ότι για να επιλεγεί η Ορθοδοξία σαν θρησκεία στη Ρωσία, είχε γίνει κάτι σαν έρευνα αγοράς. Είχε κάνει δηλαδή ο Βλαδίμηρος στη διάρκεια των μεσαιωνικών χρόνων, πριν αποφασίσει ότι θα είναι η Ορθοδοξία ή η θρησκεία, μια έρευνα αγοράς με κάποιους σοφούς δικούς του τότε και αποφάσισε ότι η Ορθοδοξία. Βέβαια, αυτή ταιριάζει, ίσως να συμφωνείτε κι εσείς, στο μενταλιτέ, ας πούμε, των Ρώσων. Θα μπορούσαν να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Ένα είναι αυτό το ερώτημα. Και ένα δεύτερο μικρό ερώτημα στο φιλοξενούμενο τον κύριο Νετσάγεφ. Είπε ότι ο Πούτιν υποσκάπτει και υπονομεύει τις δομές που πήγαν να δημιουργηθούν στις αρχές της δεκαετίας του 90, στις δομές της αγοράς, της οικονομίας αγοράς. Και πηγαίνει προς παλιότερα μοντέλα. Καλά, δεν έχει καταλάβει ότι τα παλιότερα μοντέλα δοκιμάστηκαν, απέτυχαν. Δηλαδή, θα ήταν αυτοκτονικό αυτό. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Είναι αυτοκτονική σήμερα. Για να σας απαντήσω εν συντομία, σας πω το εξής. Η πολιτική, κατά τη γνώμη που ακολουθείται από την σημερινή πολιτική ηγεσία, είναι όχι απλώς ατελέσφορη και μάταιη, είναι αυτοκτονική για τη χώρα. Μόνο που αυτή τη φορά η διάρκεια αυτού του πειράματος δεν θα είναι 70 χρόνια, θα είναι πολύ λιγότερο. Προσωπικά το στηρίζω σε μελέτες που έχει κάνει η Διεθνής Επιτροπή Ενέργειας σχετικά με την απεξάρτηση από τον ορυκτό πλούτο των χωρών της Δύσης και το πέρασμα σε άλλο μείγμα ενεργειακής πολιτικής. Αυτό θα γίνει περίπου προς τα τέλη της δεκαετίας του 20, περίπου στο 2030, που μεγάλες χώρες καταναλώτριες ενεργειακών πόρων, όπως η Ινδία και τα λοιπά, περνάνε στην ηλιακή, στην ηλιακή ενέργεια και σε άλλες εναλλακτικές μορφές, συν οι οποιασδήποτε επιστημονικές ανακαλύψεις να γίνουν μέχρι τότε. Και το λάθος της σημερινής πολιτικής ηγεσίας είναι ότι από το 2008 και μετά συνέδεσε τον κρατικό προϋπολογισμό της Ρωσίας με τις εξαγωγές των πρώτων υλών. Είναι ακριβώς το ίδιο λάθος που ξεκίνησε να γίνεται από το 1961. Υπάρχει μια περιβόητη απόφαση για την αγροτική οικονομία της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΣΕ, μια ολομέλεια του 1961, όπου αποφάσισαν τη μαζική εξαγωγή σιτηρών. Μετά η κυρία καθηγήτρια εδώ πέρα αναφέρθηκε στο περιστατικό του Νοβοτσερκάσκ το 1963, προέκυψε από την αύξηση της τιμής των βασικών προϊόντων διατροφής, κυρίως του ψωμιού κτλ. Σας ενημερώνω λοιπόν, γιατί επειδή γίνεται μια προπαγάνδα τελευταία ότι η Ρωσία άρχισε να κάνει εξαγωγές σιτηρών κτλ. Σας πω το εξής, ότι προχτές συγκεκριμένα έκατσα και έπισαξα το συγκεκριμένο ζήτημα. Οι τιμές των σιτηρών αυξήθηκαν μέσα στους πρώτους 10 μήνες του 2016 κατά 12%. Αύριο δε ανακοινώνεται μια θηριώδης αύξηση της τιμής των προϊόντων άρτου, των αρτοσκευασμάτων, δηλαδή το ψωμί και τα βασικά είδη. Εγώ προσωπικά βλέπω αυτή την, λες και ζω, μια λούπα, ας πούμε, ιστορική, και μπορώ να δώσω μια εξήγηση. Αυτοί οι άνθρωποι αυτό μάθανε. Απλώς αυτή την περίοδο δεν τρώμε ψωμί. Ναι, εντάξει. Εμείς δεν τρώμε ψωμί, ναι. Μια τελευταία ερώτηση να κάνω. Ναι, βεβαίως. Εγώ ήθελα να ρωτήσω εάν οι δυνάμεις,
ας πούμε οι δυτικόφρονες δυνάμεις, οι φιλελεύθερες δυνάμεις, ανησυχούν για την πιθανότητα αυταρχικής εκτροπής στη Ρωσία. Какие у вас опасения есть по этому поводу? У меня очень короткий ответ на этот вопрос. Θα απαντήσω πολύ σύντομα σε την ερώτηση. Ναι. Да, мы именно так и думаем. Αυτό είναι που σκεφτόμαστε και αυτό είναι που φοβόμαστε. Именно этого боимся. Вот еще один вопрос. И пока, к сожалению, для этого гораздо больше признаков, чем признаков в обратную сторону потепления или либерализации режима. Παρά μια αντίθετη πορεία, μια πορεία φιλελευθεροποίησης του καθεστώτος, μια αποκατάσταση των δημοκρατικών αξιών, δικαιωμάτων και αρχών. И, к сожалению, в последние месяцы мы наблюдаем такое жесткое силовое подавление любых παρατηρούμε μία πρακέστος. Αύξηση της, του επίπεδου καταστολής όλων των δημόσιων διαμαρτυριών που γίνονται στη Ρωσία. Στον числе молодежи, школьников. Μεταξύ αυτό συλλαμβάνονται νεαροί άνθρωποι, μαθητές των σχολείων, φοιτητές κλπ. И чтобы вас просто немножко повеселить, хотя это будет горькое веселье. Θα ήθελα κάπως να διασκεδάσω, έστω και αν είναι πικρό αυτό το πράγμα. В России возбуждено несколько сотен уголовных дел. Στη Ρωσία έχουν ασκηθεί μερικές εκατοντάδες ποινικές διώξεις. Сотен. С реальными сроками тюрьмы. Διώξεις οι οποίες δεν επιφέρουν απλώς πρόστιμο, αλλά ποινή φυλάκισης. За публикации в интернете. Για αναρτήσεις στο διαδίκτυο. За репосты. Για, πώς το λένε, αυτό τώρα, για κοινοποιήσεις άλλων αναρτήσεων. И за лайки. Ή για, απλά για ένα лайк. И вот недавно Верховный суд России προσφάτως το Ανώτατο Δικαστήριο της Ρωσίας принял решение, αποφάσισε, что за репосты сажать в тюрьму можно, а за лайки нет. Για κοινοποιήσεις μπορούμε να βάλουμε στη φυλακή, αλλά για лайк όχι. Είναι απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου. Δεν ξέρω, является ли это признаком либерализации. Αλλά αυτό δεν νομίζω ότι είναι μία ένδειξη φιλελευθερωποίησης της κατάστασης. Θέλετε να κάνετε κι εσείς μία ερώτηση? Εγώ ναι, θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση. Βεβαίως. Ιστορικού χαρακτήρα. Πώς είχατε φανταστεί τη μεταρρύθμιση που δεν έγινε? Как вы тогда хотели, ну, когда, как вы думали тогда реформы, которые τελικά αν υπερβηλή, κακουμπάς μπήλει πριντούμαν η ρεφόρμη, κατόριχτε μικράν ημέρα αν είναι υπερβηλή πρεάλναστη. Κακιά μπήλει η ιδέα έτυχ ρεφόρμη, κατόρι να κανέστα είναι ρεαλιζόμενη. Ну, я прошу прощения у Димитроса, который вчера переводил два моих интервью, где я отвечал примерно на те же вопросы, поэтому он уже может, собственно, за меня отвечать сам. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τον Δημήτρη, γιατί χτες από μένα δηλαδή μετέφρασε δύο, έκανε το διερμηνέα σε δύο μεγάλες συνεντεύξεις που έδωσε εδώ σε ελληνικά ΜΜΕ και όπου απάντησα σχεδόν στις ίδιες ερωτήσεις που μου κάνετε σήμερα, οπότε θα μπορούσε και ο ίδιος, γνωρίζοντας αυτά που έχω πει, να απαντήσετε για μένα. Я сказал, что не было теории перехода от социализма к рыночной экономике. Тем более социализма такого казарменного советского типа, не допускавшего никакой частной собственности. Никакой частной инициативы. Όπου δεν υπήρχε καμία ιδιωτική πρωτοβουλία. Но тем не менее, есть некоторые общие признаки, общие законы рыночной экономики. Υπάρχουν μερικές βασικές αρχές της οικονομίας αγοράς, τις οποίες είχαμε ως σημείο προσανατολισμού. Мы ориентировались на очень небольшой к тому времени опыт других восточноевропейских стран. Προσπαθήσαμε να αξιοποιήσουμε την μικρή την εποχή εκείνη εμπειρία των υπολείπων χωρών της Ανατολικής Ευρώπης. Ну, в частности, использованная при приватизации модель ваучера. Это был чешский опыт. Είχανε για το θέμα των ιδιωτικοποιήσεων χρησιμοποίησανε την εμπειρία από το μοντέλο του Βάουτσερ, που ήταν το μοντέλο της Τσεχοσλοβακίας.
Указ о свободе торговли, это был польский опыт. Το θέμα της ανάπτυξης του εμπορικού τομέα χρησιμοποίησαμε την εμπειρία από την Πολωνία. Но в целом, конечно, программу реформ мы писали сами и реализовывали сами. Το πρόγραμμα των μεταρρυθμίσεων το γράψαμε μόνοι μας. Там, американских советников. Και το εφαρμόσαμε μόνο μας και αποτελεί Половина из которых была агентами ЦРУ. Υπάρχει ένας αστικός μύθος ότι μας βοήθησαν διάφοροι Αμερικανοί ειδικοί, εκ των οποίων οι μισοί ήταν πράκτορες της CIA κτλ. Αυτά είναι μυθεύματα και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ну, я вам могу сказать, я возглавлял в тот момент, наверное, ключевое министерство. Εκείνη την εποχή εγώ ήμουν ενός υπουργός, ένα υπουργείο κλειδί. Среди прочего отвечал за военные расходы και и оборонный заказ. Και μέσα στις ευθύνες μου ήταν οι αμυντικές δαπάνες και οι κρατικές παραγγελίες στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας. Я был там членом Совета безопасности Ήμουν μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας. Ну, то есть представлял для ЦРУ большой потенциальный интерес. Για την CIA φυσικά θα πρέπει να είχα τρομερό ενδιαφέρον. Но ни одного δεν συνάντησα όμως. Αμερικανского советника у меня не было. Δεν είχα ούτε έναν Αμερικανό σύμβουλο και δεν συνάντησα ποτέ κανέναν από αυτούς που λέγεται ότι είχαν έτσι. Кроме иногда приезжавшего профессора Харварда Джеффри Сакса, μόνο μερικές φορές, который был просто моим личным приятелем. Харвард, ο οποίος ήταν φίλος μου από и имел опыт реформ в Польше. Και είχε την εμπειρία των μεταρρυθμίσεων στην Πολωνία. Но очень многие решения, они были продиктованы просто самой ситуацией. Πάρα πολλές από τις αποφάσεις που πήραμε απλώς μας υπαγορεύτηκαν από την συγκυρία την οποία... Ну, я уже, наверное, в тысячный раз в России, για χίλιοστή φορά, μάλλον έχω 50 раз за рубежом и третий раз в Греции привожу στο εξωτερικό και για τρίτη φορά στην Ελλάδα. Привожу этот пример. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Самый болезненный и самый первый, собственно, меры в рамках шоковой терапии, либерализация. Το πιο οδυνηρό και το πιο σοκαριστικό μέτρο από αυτά που πήραμε στην προσπάθεια να εφαρμόσουμε τις κανόνες της αγοράς, της οικονομίας αγοράς, ήταν η απελευθέρωση των τιμών. Вот указ о либерализации цены, развивающий его постановление правительства, был написан вот этими тремя пальцами. Как? Проект указа президента и развивающего постановление правительства о либерализации цен был написан мной. Το προσχέδιο του διατάγματος του Προέδρου με το οποίο απελευθερώθηκαν οι τιμές, το έχει γράψει ο ίδιος προσωπικά με τα χέρια του. Конечно, это была чрезвычайно болезненная мера для населения. Ήταν πάρα πολύ οδυνηρό το μέτρο αυτό για τον πληθυσμό. Αμέσως οι τιμές αυξήθηκαν κατά εκατοντάδες φορές. Конечно, это тема для постоянных упреков, начиная от коммунистов и кончая некоторыми демократами. Αυτό ήταν φυσικά το θέμα για το οποίο ασκήθηκε τρομερή κριτική από όλο το σχεδόν το πολιτικό φάσμα της εποχής, ξεκινώντας από τους κομμουνιστές και φτάνοντας μέχρι ορισμένους δημοκράτες. Ότι κάναμε την απελευθέρωση των τιμών πάρα πολύ νωρίς. Хотя либерализовать их надо было за два года до нас. Παρόλο που, παρόλο που η απελευθέρωση των τιμών θα έπρεπε να γίνει πριν από δύο χρόνια από τον Γορμπατσόφ, ο οποίος το φοβήθηκε να το κάνει. Если вы не контролируете оптовые цены, αν δεν ελέγχετε τις τιμές χοντρικής, если вы не контролируете доходы населения, αν δεν μπορείτε να ελέγξετε το εισόδημα του πληθυσμού, что было в СССР, в советской экономике, то контролировать розничные цены вы можете только платя гигантские дотации. Μπορείτε να ελέγχετε τις τιμές λιανικής μόνο αν τις επιδοτείτε με τεράστια ποσά. Когда у вас бюджет развалился, όταν όμως το προϋπολογισμός έχει καταρρεύσει, покрывается эмиссией, και το 90% των αναγκών σε χρήμα ήταν οι νέες, τύπωναν διαρκώς χρήμα. О каких дотациях вы можете мечтать даже? Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορείτε ούτε καν να ονειρευτείτε επιδοτήσεις των τιμών λιανικής. Ну так, если вы не можете контролировать цены, тогда у вас два варианта. Либо тотальный дефицит, и это конец СССР. Αν δεν μπορείτε να ελέγξετε τις либо τιμές, их надо, τότε θα είχαμε μια либо их надо освободить, γενικευμένη έλλειψη τροφίμων και προϊόντων, πράγμα που θα οδηγούσε στη διάλυση της ΕΣΔ εκείνη τη στιγμή, είτε θα κάναμε σταδιακά την что сделало правительство Гайдара и лично ваш покорный слуга за эту сволочную меру отвечал. Είτε θα προχωρούσε στην απελευθέρωση των τιμών,
για να προσπαθήσεις να σώσεις ό,τι μπορούσε να περισσωθεί, πράγμα που έκανα εγώ και είναι κάτι για το οποίο ευθύνομαι απέναντι στην κοινωνία και απέναντι στην ιστορία. Νίκαγες τρίτης χρυσή. Δεν υπήρχε τρίτη επιλογή. Από τη μια ήταν η κατάρρευση, από την άλλη πλευρά ήταν αυτή η επιλογή που είχαμε. Τελειώσαμε. Ω, έχουμε και... Μάκη, έλα εδώ να την κάνουμε δύο. Я благодарю вас за вопросы и за интерес, и за внимание. Прошу прощения у моих греческих коллег, что вопросы достались мне, но не обижайтесь, просто я все-таки такое экзотическое животное. А вас они еще могут увидеть чаще. Εσάς σας βλέπουν, λέει. Я как первый министр России после распада СССР, практически живой артефакт. Από τη στιγμή που είμαι ένας από τους εναπομείναντες ζωντανούς Ρώσους, οι οποίοι χρημάτισαν υπουργοί της πρώτης μετακομμουνιστικής κυβέρνησης, μάλλον είμαι ένα ζωντανό εργοτέχνη στο οποίο περιφέρω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.